Κυρίες και κύριοι, αγαπητοί φίλοι, συνεχίζουμε σήμερα τον κύκλο των συζητήσεων με επίκεντρο τη γόνιμη προβληματική της συνταγματικής αναθεώρησης. Καλούμαστε λοιπόν και είμαστε σε μια περίοδο έντονης πολιτικής φόρτισης και εισαγωγής νομικών παραμέτρων στο δημόσιο διάλογο να αναχθούμε σε δύο επίπεδα κατά τη διάρκεια αυτής της συζήτησης. Το πρώτο επίπεδο, αυτό για τα όρια της ερμηνείας του Συντάγματος. Μπορεί το Σύνταγμα να είναι αντικείμενο ιδεολογικά φορτισμένης ή ακόμα περισσότερο πολιτικά στρατευμένης ερμηνείας. Η κοινή γνώμη ακούει εσχάτως αντικρουόμενες ερμηνευτικές εκδοχές για ζητήματα στα οποία απαιτεί σαφείς απαντήσεις. Γιατί άλλως χάνεται η εμπιστοσύνη. Μήπως τελικά με το μανδύα της επιστημονικής διαφοράς καλύπτεται η πολιτική εργαλοποίηση? Μήπως η νομική ερμηνεία είναι τελικά φιλοσική στο πολιτικό τακτικισμό? Πού σταματάει η θεμιτή ερμηνεία και πού αρχίζει η εργαλειοποίηση? Ποια άποψη από τις πολλές διαφορετικές να πιστέψει ο κόσμος που αναζητά ψύχρεμες προσεγγίσεις? Το δεύτερο επίπεδο αυτής της συζήτησης είναι η κοινωνική δυναμική της αναθεώρησης. Μπορεί η αναθεώρηση του Συντάγματος να αποτελέσει έναυσμα ευρείας μεταρρυθμιστικής τομής στην ελληνική πολιτεία? Μπορεί μια αναθεώρηση να σηματοδοτήσει την αφετηρία μιας νέας πορείας για τη χώρα? Έχει πράγματι το ισχύον Σύνταγμα ελλείμματα και υστερήσεις που αναστέλνουν την πρόοδο, ή μήπως και η αναθεώρηση δεν είναι τελικά παρά ένα πολιτικό εργαλείο, μια πολιτική εξαγγελία? Θα μπορούσαν τα πράγματα να είναι καλύτερα αν απλώς εφαρμόζαμε το γράμμα και το πνεύμα του ισχύοντος Συντάγματος, ή πράγματι μια ευρεία συνταγματική μεταρρύθμιση σε πληθώρα θεμάτων όπως είναι η εκλογή ηγεσίας της δικαιοσύνης, ποινική ευθύνη υπουργών, τρόπος εκλογής βουλευτών, ιδιωτικά πανεπιστήμια είναι αναγκαία όσο ποτέ? Κυρίες και κύριοι, δεν θα μπορούσα να φανταστώ καταλληλότερο πρόσωπο για να ενσαρκώσει τη σύγκληση στην οπτική γωνία μεταξύ της νομικής επιστημονικής τεκμηρίωσης και της βιωματικής εμπειρίας του πολιτικού επίπεδου από τον κύριο Ευάγγελο Βενιζέλο. Καθηγητή συνταγματικού δικαίου, με ευρεία εργογραφία, πρώην αντιπρόεδρος της κυβέρνησης, πρώην πρόεδρος του ΠΑΣΟΚ, υπουργός επί σειρά ετών σε πληθώρα χαρτοφυλακίων, έχει παρακολουθήσει επιστημονικά και κοινοβουλευτικά όλη τη διαδρομή του Συντάγματος της Τρίτης Ελληνικής Δημοκρατίας από το 1975 και σε όλες τις αναθεωρητικές διαδικασίες που οδηγήσαν στις αναθεωρήσεις του 1986, του 2001, όπου ήταν και εισηγητής της πλειοψηφίας, του 2008 και του 2019. Μπορεί λοιπόν να φωτιστεί με καλύτερο τρόπο αυτό που μας απασχολεί, το θέμα που μας απασχολεί από τον τρόπο με τον οποίο θα προσεγγίσει τα θέματα αυτά ο Πρόεδρος. Θέλω λοιπόν να ξεκινήσω με το πρώτο κύκλο και να πω, κύριε Πρόεδρε, ας ξεκινήσουμε να μιλάω ως Πρόεδρο, γιατί ξέρετε με τον κύριο Βενιζέλο μας συνδέει μια πολύχρονη φιλική σχέση. Έχουμε κάνει πάνω από 15 συνεντεύξεις. Είμαστε δηλαδή σε μια άμεση επαφή όλα αυτά τα χρόνια, εδώ και 35 χρόνια. Έχω εγγενιάσει και εικαστικές εκθέσεις. Και είναι και από τους πρώτους ο οποίος έχει εγγενιάσει και εικαστικές μου εκθέσεις. Ήθελα λοιπόν, ξεκινώντας, να ξεκινήσουμε με μια αποτίμηση των 50 τελευταίων χρόνων συνταγματικής ζωής της προεδρευμένης δημοκρατίας. Δικαίωσε, Πρόεδρε, το Σύνταγμα του 1975, όπως εξελίχθηκαν τα πράγματα, τις προσδοκίες της μεταπολίτευσης? Κοιτάξτε, η μεταπολίτευση είναι πρώτον μια στιγμή. Έτσι. Είναι η στιγμή της μετάβασης από την δικτατορία στην δημοκρατία. Όταν λέω μια στιγμή, δεν κυριολεκτό, μεταφορικά. Είναι η μεταβατική περίοδος, η οποία είναι σύντομη και η οποία αρχίζει στις 24 Ιουλίου, ας πούμε, του 1974 και τελειώνει με την θέση σε ισχύ του Συντάγματος. Η θέση σε ισχύ του Συντάγματος έγινε την 11η Ιουνίου του 1975. Το Σύνταγμα ψηφίστηκε στις 9 Ιουνίου, ψηφίστηκε στις 7 Ιουνίου, δημοσιεύτηκε στις 9 και άρχισε να ισχύει στις 11. Επιστημονικά, λοιπόν, το χαρακτηρίζουμε το Σύνταγμα της 7ης ενάντια στις 11ης Ιουνίου του 1975. Και την επομένη, στις 12 Ιουνίου, ο Κωνσταντίνος Καραμανλής υπέβαλε συμβολικά την αίτηση ένταξης της Ελλάδος στις τότε ευρωπαϊκές κοινότητες. Άρα συνέδεσε ευθέως και πανηγυρικά την θέση σε ισχύ του Συντάγματος με την προοπτική ένταξη της χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θυμίζω ότι τη στιγμή εκείνη, δηλαδή το 1975,
η Ελλάδα που βίωνε πάρα πολύ έντονα τότε το τραύμα της τουρκικής εισβολής στην Κύπρο, που προκλήθηκε σε πολύ μεγάλο βαθμό λόγω του πραξικοπήματος της Χούντας στην Κύπρο κατά του Μακαρίου, είχε αποχωρήσει με απόφαση του Κωνσταντίνου Καραμαλή από το στρατιωτικό σκέλος του ΝΑΤΟ. Το στρατιωτικό σκέλος του ΝΑΤΟ, που είναι ένα ταυτοτικό ζήτημα για μας. Έτσι, είχαμε ενταχθεί μετά το τέλος του εμφυλίου στο ΝΑΤΟ, από κοινού με την Τουρκία το 1952, άρα τη στιγμή που συμβαίνουν όλα αυτά, αποκτάμε σύνταγμα, ζητάμε την ένταξή μας στην ευρωπαϊκή οικογένεια και στην ευρωπαϊκή ολοκλήρωση ως διαδικασία, χωρίς ακόμη να έχουμε συνείδηση του τι σημαίνει αυτό, για λόγους ασφαλείας και για λόγους δημοκρατικής σταθερότητας, και έχουμε μια πολύ μεγάλη εκκρεμότητα ως προς την στρατιωτική μας ασφάλεια ακόμη. Το Σύνταγμα ήταν μια υπόσχεση, σαφώς, για μια δημοκρατική πορεία της χώρας. Είχε λυθεί το πολιτιακό στην διαδικασία προπαρασκευής του Συντάγματος, άρα είχε ενσωματωθεί στο Σύνταγμα η θεμελιώδης συντακτική απόφαση για τη μορφή του πολιτεύματος. Όχι βασιλευόμενη, αλλά βασίλευτη. Αυτό δεν το αποφάσισε η Βουλή, το αποφάσισε ο λαός απευθείας. Το δημοψήφισμα της 8ης Δεκεμβρίου του 1974. Αυτήν όλη τη διαδικασία την έχει κωδικοποιήσει μια συντακτική πράξη. Συντακτική πράξη είναι ένα σύνταγμα μικρού μήκους, το οποίο σε έκτακτες περιστάσεις τίθεται σε ισχύ από κυβερνήσεις οι οποίες είναι συνήθως de facto κυβερνήσεις, που θέλουν όμως να υπαχθούν σε νομικό έλεγχο. Αυτό έγινε με την κυβέρνηση Εθνικής Ενότητας, η οποία εξέδιδε συντακτικές πράξεις. Αυτή είναι η καταστατική συντακτική πράξη της 1ης Αυγούστου. Εξεδόθηκε, δημοσιεύθηκε την ίδια μέρα του 1974, που καθόρισε όλη τη διαδικασία. Ότι θα γίνουν εκλογές, 17 Νοεμβρίου έγιναν οι εκλογές για την πρώτη Βουλή, ότι η πρώτη Βουλή θα είναι αναθεωρητική, όχι συντακτική, κατά την πρώτη σύνοδό της, ότι το πολιτιακό θα λυθεί με δημοψήφισμα, που έγινε, και αν δεν μπορέσει να ψηφίσει σύνταγμα η Βουλή μέχρι τον Ιούνιο, το σχέδιο συντάγματος, το κυβερνητικό, όπως έχει συζητηθεί στη Βουλή, θα τεθεί σε δημοψήφισμα, ώστε να πιεστεί η Βουλή, η οποία προσέλαβε την ονομασία Πέμπτη Αναθεωρητική, να το ψηφίσει. Και έτσι φτάσαμε στο Σύνταγμα αυτό, το οποίο ενσωμάτωνε πάρα πολλές μνήμες και προσδιοριζόταν αντιδιαστελόμενο από άλλα γνωστά πράγματα, από τα ιστορικά του συμφραζόμενα. Δηλαδή, είχαμε τα συνταγματικά κείμενα εντός εισαγωγικών της δικτατορίας, του 1968 και του 1973. Άρα, μία αντιδιαστολή. Είχαμε τη συνταγματική μας ιστορία μέχρι το 1967. Είχαμε το Σύνταγμα του 1952, που ίσχυσε μέχρι το 1967, αλλά είχαμε και ένα παρασύνταγμα, όπως το λέμε, το οποίο ίσχυε από τότε που ψηφίστηκε το Σύνταγμα του 1952 έως ότου καταλήθηκε, και ήταν το παρασύνταγμα των νικητών του εμφυλίου, προκειμένου να επιβεβαιωθεί νομικά η νίκη τους επί των ηττημένων. Άρα υπήρχαν πάρα πολλά παράπλευρα ζητήματα, τα οποία ρυθμιζόντουσαν με αποκλίσεις από το Σύνταγμα του 1952. Και φυσικά είχαμε και άλλες βαθύτερες μνήμες, όπως ας πούμε τα συντάγματα της προηγούμενης δημοκρατίας, δηλαδή από το 1924, ας πούμε, πολλαπλές εκδοχές ενός συντάγματος, του 24, του 25, του 27, το οποίο έφτασε μέχρι το 1935, και βεβαίως ένα περιβάλλον, έτσι, γιατί το 1974 έχουμε μεταβάσεις στην Νότια Ευρώπη. Δεν είμαστε μόνοι μας. Έχουμε την Ισπανία, έχουμε την Πορτογαλία και έχουμε και μία συζήτηση για μια Ελλάδα που πρέπει να υιοθετήσει προδιαγραφές θεσμικές ικανές να την φέρουν μέσα στην Ευρώπη. Άρα να γίνει μια σύγχρονη ευρωπαϊκή δημοκρατία. Άρα είχαμε από τη μία μεριά τακτοποίηση, έπρεπε μερικά πράγματα τα οποία πρέπει να τακτοποιηθούν από τον χρόνο που εκκρεμούσαν και βεβαίως μέσα των ιστορικών γεγονότων είχαν ανατραπεί πολλά. Και το δεύτερο είναι να δώσουν ένα χαρακτήρα στην Ελλάδα, έτσι ώστε να πάει στο διεθνές περιβάλλον και να έχει ένα εισιτήριο. Το Σύνταγμα είναι πάντα εισιτήριο. Αυτό είναι μια μεγάλη παράδοση στην Ελλάδα από τα συντάγματα της ανεξαρτησίας. Η Ελλάδα
αρχίζει να μάχεται για την ανεξαρτησία της το 1821 και την 1η Ιανουαρίου του 1822 έχει ήδη σύνταγμα και μια διακήρυξη ανεξαρτησίας. Το σύνταγμα αυτό και η αλληλουχία των συνταγμάτων της ανεξαρτησίας, της Επανάστασης μάλλον, είναι μια δέσμη συνταγμάτων διαπραγματεύσιμων την εποχή εκείνη, ώστε η Ελλάδα να γίνει αποδεκτή από τη διεθνή κοινότητα, από τις μεγάλες δυνάμεις της εποχής και να αναγνωριστεί. Και ενώ εμφανίζεται ως δημοκρατική, χωρίς βασιλιά, χωρίς καν έναν ανώτατο άρχοντα, με συλλογικά όργανα, παράδοξο για την εποχή, εμπνευσμένο ίσως από τα γαλλικά πρότυπα, ξέρουν όλοι ότι πρέπει να αποδεχθούμε ένα μονάρχη προκειμένου οι τότε μεγάλες δυνάμεις να μας αποδεχτούν. Αυτό λοιπόν το ξέρουμε και το 1975, ότι πρέπει να έχουμε τα διεπιστευτήρια μιας ευρωπαϊκής ενδυνάμει Ελλάδας και σίγουρα μιας δυτικής Ελλάδας. Από την άλλη μεριά, χωρίς να σας μπλέκομαι πολλές λεπτομέρειες, το Σύνταγμα στο μεγάλο πυλώνα που λέγεται κράτος δικαίου, φιλελευθερισμός, πολιτικός, δικαιώματα δηλαδή και θεσμικές εγγυήσεις, είναι αρκετά προωθημένο σύνταγμα, πιο προωθημένο και από πολλά παλιότερα ευρωπαϊκά συντάγματα της εποχής και πολύ κοντά γραμματικός στην Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Στο σκέλος των οργάνων, στην οργάνωση του πολιτεύματος, υπάρχουν αμφισημίες οι οποίες προκαλούν και την αντίδραση της αντιπολίτευσης. Δηλαδή, είναι αμφίσιμος ο ρόλος του Προέδρου της Δημοκρατίας σε σχέση με την κυβέρνηση. Γιατί ο Κωνσταντίνος Καραμανλής δεν έχει αποφασίσει το 1975 τι θέλει, ποιο ρόλο θέλει και αν θέλει μια ανάγνωση του συντάγματος κοινοβουλευτική με έναν άχρωμο πρόεδρο και ισχυρό πρωθυπουργό ή αν θέλει το αντίστροφο. Άρα, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας έχει πάρα πολύ ισχυρές αρμοδιότητες. Θα φτάσουμε σε αυτό. Ναι, αλλά αυτό έχει μεγάλη σημασία για την παραγωγή του συντάγματος, διότι ενώ η διαδικασία είναι αρκετά σοβαρή και η συζήτηση αρκετά ήρεμη και συνενετική, η αντίθεση οξύνεται και εν τέλει η αντιπολίτευση αποχωρεί από την ψήφιση του συντάγματος. Άρα το Σύνταγμα του 1975 δεν έχει ψηφιστεί και από την αντιπολίτευση. Η συνταγματική συμφιλίωση δεν επέρχεται το 1986. Θα μιλήσουμε γι' αυτό. Ναι. Με την αναθεώρηση του Πασόκ, που καταργεί τις αρμοδιότητες τις αυξημένες του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Είναι και αυτή μια συγκρουσιακή αναθεώρηση. Σε ένα περιβάλλον συγκρουσιακό. Η συμφιλίωση επέρχεται το 2001. Με την συνενετική και ευρεία αναθεώρηση του 2001 που νοημοποιεί το Σύνταγμα συνολικά και το καθιστά σύνταγμα όλων των Ελλήνων και όλων των πολιτικών δυνάμεων. Άρα αργούμε πάρα πολύ να το πετύχουμε αυτό και είχαμε και πλήρη συνείδηση. Τι κάνουμε θα τα πούμε ίσως. Καθοδόν έχει σημασία το πώς πήγαμε εκεί. Να σε ρωτήσω, Πρόεδρε, κάτι. Αισθάνομαι ότι τον τελευταίο καιρό η συνταγματική αναθεώρηση έχει αρχίσει να αποτελεί μια πανάκια. Σε όλες τις συζητήσεις είναι σαν να είναι ένα κύριο θέμα, ας πούμε. Ήθελα λοιπόν, όλοι δηλαδή επικαλούνται όπου σταθούν και όπου βρεθούν το Σύνταγμα. Και την ανάγκη αναθεώρηση εισαγωγή συνταγματική πρόβλεψη σχεδόν σε κάθε θέμα του επιστητού. Τέλος πάντων. Και γενικά για την επίλυση όλου του πολιτικού προβλήματος της χώρας. Θεωρείς ότι έχει βάση αυτή η προσέγγιση? Ποια είναι τελικά η κοινωνική και πολιτική εμβέλεια του περιεχομένου του συντάγματος? Θεωρώ ότι αυτή η προσέγγιση είναι άκρως επικίνδυνη. Καταρχάς, συνήθως είναι μια υπεκφυγή. Έτσι. Αν δεν έχουμε τι να πούμε επί του συγκεκριμένου και αν δεν μπορούμε να δώσουμε πολιτικές λύσεις, παραπέμπουμε σε μια αναθεώρηση του συντάγματος που είναι και δύσκολη ως διαδικασία, σπάνια. Απαιτεί ώσπου να φτάσουμε εκεί, ξεχνάμε τι έχουμε πει. Βεβαίως, από πλευράς κράτους δικαίου, είναι πιο προβληματικό να λες για οτιδήποτε συμβαίνει, θα κάνω μία τροποποίηση του ποινικού κώδικα και μία αυστηροποίηση των ποινών. Αυτό είναι πιο επικίνδυνο. Αυτό να λες θα αλλάξω το Σύνταγμα και θα μεταβάλω τον τρόπο εκλογής του Προέδρου ή τον τρόπο επιλογής της ηγεσίας της δικαιοσύνης ή την διαδικασία της ποινικής ευθύνης των Υπουργών. Τα άλλα είναι πιο προβληματικά, έτσι. Ναι. Αλλά για να σας απαντήσω στην καρδιά του θέματος, ο συνταγματικός ίστρος δεν βοηθάει εάν δεν ξέρεις γιατί ακριβώς πρόκειται. Δηλαδή, συνταγματικός ίστρος δεν σημαίνει τίποτα εάν δεν υπάρχει
αναθεωρητική επίγνωση, δηλαδή τη συνομιλία με την ιστορία. Γιατί η αναθεώρηση είναι μια συνομιλία με την ιστορία, όχι με τη συγκυρία. Και επίσης, αν δεν υπάρχει αναθεωρητική συνένεση, δηλαδή δυνατότητα σχηματισμού ευρυτά της πλειοψηφίας 3/5 του όλου αριθμού των βουλευτών. Αν δεν υπάρχει αυτό, δεν υπάρχει αναθεώρηση. Εδώ τώρα αυτό ευτυχώς είναι κανόνας. Κανόνας δικαίου. Δεν είναι πολιτιστική, ας το πούμε, επιταγή. Είναι νομική επιταγή, χωρίς την οποία δεν γίνεται τίποτα. Άρα, ο ίστρος μπορεί να είναι συμπαθητικός, μπορεί να είναι καλόπιστος ή κακόπιστος, αλλά χωρίς επίγνωση του τι κάνουμε. Και των διεθνών συνθήκων, των ορίων, των καταναγκασμών, της νομολογίας, της θεωρητικής συζήτησης και βεβαίως χωρίς πλειοψηφίες. Άρα πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί. Θα σας το απλουστεύσω όμως, για να περιορίσω το αντικείμενο. Έχει φτάσει πάντως να γίνει πολιτικό πρόγραμμα η αναθεώρηση. Εντάξει. Θα σας πω το εξής. Ευτυχώς. Το σύνταγμά μας δεν είναι το σύνταγμα που βλέπετε. Το σύνταγμα της χώρας δεν είναι το σύνταγμα του 1975 που αναθεωρήθηκε το 1986, το 2001, το 2008, το 2019. Το σύνταγμα είναι άλλο πράγμα τώρα. Είναι αυτό που λέω και προσπαθώ να το επιβάλλω εντός εισαγωγικών στην συνταγματική θεωρία. Είναι το επαυξημένο σύνταγμα, το augmented constitution. Δεν έχει το σύνταγμα πια το μονοπόλιο της συντακτικής κυριαρχίας. Η συντακτική εξουσία, η εξουσία του θέτην ή αναθεωρήν το σύνταγμα, είναι η υπέρτερη εκδήλωση, νομική εκδήλωση της κυριαρχίας και μάλιστα της εσωτερικής κυριαρχίας του κράτους, δηλαδή της ακαταγώνιστης βούλησης που προσδιορίζει την αρμοδιότητα της αρμοδιότητας και της εξωτερικής, δηλαδή της ανεξαρτησίας του κράτους, άρα και της ένομης τάξης του. Το μονοπόλιο του συντάγματος στα θέματα αυτά έχει καταργηθεί εδώ και πολλές δεκαετίες. Δηλαδή, μπορεί στη δεκαετία του 50, του 60, του 70, του 80, θα σας έλεγα εγώ, να μιλούσαμε πράγματι με αυτές τις συνθήκες, ότι έχουμε κυριαρχία, είμαστε κυρίαρχο έθνος, κράτος, βεσφαλικό όπως λέμε, έχουμε και συντακτική κυριαρχία, ασκούμε την πρωτογενή συντακτική μας εξουσία θεσπίζοντας το Σύνταγμα του 1975 και την αναθεωρητική, δηλαδή την δευτερογενή συντακτική, την παράγωγη, όποτε κάνουμε αναθεώρηση. Αυτό δεν είναι αληθινό. Γιατί έχει καταργηθεί και το μονοπόλιο της υπεροχής του συντάγματος. Το Σύνταγμα τι είναι? Είναι ένα σύστημα κανόνων δικαίου που ρυθμίζει τη συγκρότηση και την άσκηση της κρατικής εξουσίας, τη σχέση των ατόμων με το κράτος και πολλά άλλα πράγματα, και τη σχέση των ατόμων μεταξύ τους και την κοινωνική σχέση και τη λειτουργία της οικονομίας και τη σχέση μας με το περιβάλλον και τη σχέση μας με την τεχνολογία. Αλλά αυτό δεν το κάνει μόνο το Σύνταγμα. Το κάνουν και άλλα συστήματα κανόνων υπερτέρας ισχύως. Δηλαδή, το κάνει και το διεθνές δίκαιο και πρωτίστως το διεθνές δίκαιο των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, η Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, το Διεθνές Σύμφωνο Ατομικών και Πολιτικών Δικαιωμάτων που είναι του ΟΗΕ, είναι παγκοσμίας ισχύως. Άπειρες συμβάσεις που τις συνομολογούμε, τις υπογράφουμε, τις κυρώνουμε και τις επικυρώνουμε καθημερινά, σωρία. Ενίοτε αυτές είναι σε σύγκρουση με το εθνικό. Θα σας πω πάρα πολύ συχνά. Οι οποίες τυπικά κατά το ελληνικό σύνταγμα είναι πάνω από τον νόμο, αλλά κάτω από το σύνταγμα, σε έναν ήπιο διεισμό, όπως λέμε, και το ενωσιακό δίκαιο. Το ενωσιακό δίκαιο, το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όχι μόνο το λεγόμενο πρωτογενές, δηλαδή οι ιδρυτικές συνθήκες, που είναι συγκεκριμένα κείμενα, εν πάση μιας κάποιας έκτασης, πολύ μεγαλύτερης του συντάγματος, αλλά είναι δύο συνθήκες. Η συνθήκη για την Ευρωπαϊκή Ένωση και η συνθήκη για τη λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν είναι αυτό. Είναι ότι και όλο το παράγωγο δίκαιο διεκδικεί υπεροχή έναντι του εθνικού συντάγματος. Του εθνικού συντάγματος. Δηλαδή, έναντι του εθνικού συντάγματος διεκδικεί υπεροχή οποιοδήποτε κανονισμός της Ευρωπαϊκής Ένωσης, οποιαδήποτε οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Απλή οδηγία, προς την οποία έχει υποχρέωση συμμόρφωσης το κράτος μέλος. Και από τις συμβάσεις, όχι οι θεμελιώδεις συμβάσεις, τις οποίες μπορείτε να φανταστείτε, οι οποίες αφορούν
τα θεμελιώδη δικαιώματα, αλλά και ειδικότερες συμβάσεις για τεχνικά θέματα, οι οποίες διεκδικούν, θα σας πω μια λέξη τώρα, μην τρομάξετε, αυτοαναφορικά την υπεροχή τους. Δηλαδή, διεκδικούν την υπεροχή τους θεμελιώνοντάς την στον εαυτό τους. Δηλαδή, το διεθνές δίκαιο τι λέει? Υπάρχει μια σύμβαση που διέπει την ερμηνεία των συνθήκων. Σύμβαση περί των συμβάσεων. Αυτή είναι η Σύμβαση της Βιέννης για το δίκαιο των συνθήκων. Λέει λοιπόν στο άρθρο 27, κανένα κράτος δεν μπορεί να επικαλεστεί το εθνικό του δίκαιο, άρα το εθνικό του σύνταγμα, για να μην εφαρμόσει τη διεθνή υποχρέωση. Άρα το άρθρο 27 της Σύμβασης της Βιέννης θεμελιώνει την αυτοαναφορική υπεροχή του διεθνούς δικαίου. Μιλάμε για ένα τεράστιο όγκο τώρα, έτσι, κανόνων. Το ενωσιακό δίκαιο. Λέει η νομολογία του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης από την αρχή, δηλαδή από τότε που ιδρύθηκε η Ευρωπαϊκή Κοινότητα, ότι υπερέχει το ενωσιακό δίκαιο, το κοινοτικό την εποχή εκείνη. Πού θεμελιώνεται αυτό? Στο γεγονός ότι είναι μια αυτόνομη ένωμη τάξη η ενωσιακή. Και αυτό φτάνει μέχρι σήμερα, αυτό είναι το μεγάλο μας θέμα. Πώς εξομαλύνουμε τη σχέση διαφορετικών ενόμων τάξεων, διαφορετικών συστημάτων υπερεχόντων κανόνων δικαίου, ποιος ελέγχει την κατανομή των αρμοδιοτήτων μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και κρατών μελών, ποιος την ελέγχει? Η Ένωση, το Δικαστήριο του Λουξεμβούργου, τα εθνικά συνταγματικά δικαστήρια, οι κυβερνήσεις, όπως μας λέει η Σύμβαση της Βιέννης, που εκπροσωπούν διεθνώς το κράτος με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Τα είδαμε αυτά τώρα, αν παρακολουθείτε την σχετική ειδησιογραφία. Το Συνταγματικό Δικαστήριο της Γερμανίας, ας πούμε, θέτει πάρα πολύ συχνά τέτοια ζητήματα. Για θέματα οικονομικής αξίας τεράστιας, δηλαδή ποσοτική χαλάρωση. Δανεισμός της Ένωσης και δημιουργία κοινού χρέους για να φτιάξουμε το Ταμείο Ανάκαμψης ή για να κάνουμε το νέο Ταμείο για την Ευρωπαϊκή Άμυνα. Αυτά μπορούν να γίνουν ή είναι ουλτραβίρες, δηλαδή πέρα από τα όρια των αρμοδιοτήτων της Ένωσης. Και λέει το Συνταγματικό Δικαστήριο της Γερμανίας, μην κάνετε ποσοτική χαλάρωση. Ενώ έτρεχε η ποσοτική χαλάρωση λίγο πριν την πανδημία. Βγάζει μια απόφαση λοιπόν, όλα αυτά είναι αντίθετα στο Σύνταγμα το γερμανικό. Την επομένη μέρα η Ευρωπαϊκή Κεντρική Τράπεζα αρχίζει την ποσοτική χαλάρωση της πανδημίας. Πολύ μεγαλύτερη ποσοτική χαλάρωση. Και υπάρχει θέμα. Καλείται η Γερμανία να συμμορφωθεί στις αποφάσεις του Δικαστηρίου της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όχι του Συνταγματικού. Θα μου επιτρέψει να είμαι λίγο αφελής. Και λέει τότε η κυβέρνηση τη γερμανική, με μια επιστολή της στην Κομισιόν, ότι κοιτάξτε, εδώ είμαστε στο πεδίο του διεθνούς δικαίου, γιατί ερμηνεύουμε μια διεθνή σύμβαση, την σύμβαση για τη λειτουργία της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν μπορεί να το κάνει το δικαστήριό μου αυτό. Εγώ εκπροσωπώ τη χώρα. Εγώ θα σας πω και σας λέω ότι προχωρήστε. Όλα δείχνουν όμως ότι δεν εκπροσωπεί τη χώρα. Καταλαβαίνετε πόσο πολύπλοκο είναι το θέμα? Τίποτα δεν απλό. Δηλαδή, αυτή όλη η συζήτηση, η ερασιτεχνική, η κάπως χαλαρή, άντε να κάνουμε μια αναθεώρηση, σημαίνει πολύ λίγα πράγματα σε σχέση με το φαινόμενο της πολλαπλότητας των ενόμων τάξεων, του πολυεπίπεδου συνταγματισμού και του επαυξημένου συντάγματος. Θα κάνω ένα άλμα 20. Για να μην νομίζετε ότι οι συνταγματολόγοι ερμηνεύουν 120 άρθρα, τα οποία καταλαμβάνουν 30 σελίδες. Καταλάβατε τι γίνεται? Απολύτως. Τώρα να σας το κάνω και... Όχι, θέλω πρώτα να σας ρωτήσω κάτι. Εντάξει, πριν από 25 χρόνια συμμετείχες άλλωστε σε αυτή την κουβέντα που κάναμε. Κάναμε μια κουβέντα για το Ευρωπαϊκό Σύνταγμα. Βλέπουμε μετά από 25 χρόνια ότι το Ευρωπαϊκό Σύνταγμα είναι ένα κυρίαρχο πράγμα με τη σειρά κανόνων όπως ακριβώς το ερμηνεύεις. Ποιος ο λόγος ύπαρξης των εθνικών συνταγμάτων και γιατί τότε δεν έγινε εθνικό σύνταγμα, ευρωπαϊκό. Καταρχάς, Ευρωπαϊκό Σύνταγμα βεβαίως. Διάχυτο Ευρωπαϊκό Σύνταγμα υπάρχει. Προπολού. Ναι. Προπολού. Αυτό που σας λέω είναι ένα σύνταγμα. Δεν ψηφίστηκε τότε επειδή το απέρριψαν δύο κράτη σε δημοψήφισμα. Το απέρριψε η φοβική Ολλανδία, περιέργως πώς, παρότι είναι θαλασσινό κράτος, και το απέρριψε η δημοκρατική και φιλελεύθερη Γαλλία. Με συνεταιρισμό πολιτικό διακομματικό. Έτσι. Δηλαδή και σοσιαλιστών και γκολικών, και έτσι δεν μπορέσαμε να υιοθετήσουμε το λεγόμενο Ευρωπαϊκό Σύνταγμα, που δεν ήταν Ευρωπαϊκό Σύνταγμα. Ήταν συνθήκη
διεθνής για την θέσπιση Ευρωπαϊκού Συντάγματος. Αυτή η συνθήκη λοιπόν απεσύρθη και πήγαμε στη λεγόμενη, ας το πούμε έτσι, μεταβατική συνθήκη της Λισαβόνας, η οποία ισχύει μέχρι σήμερα, το 2008. Γιατί αυτά που λες τα ξέρουν όλοι, και οι συνταγματολόγοι και οι πολιτικοί στην Ελλάδα κτλ. Και συνεχίζουν αυτή τη συζήτηση, η οποία στην πραγματικότητα δεν έχει δυνατότητα να λύσει κανένα από τα προβλήματα, γιατί η παγκόσμια διεθνής πραγματικότητα εδώ υπάρχει μία φράση που έλεγε. Και πώς αυτό έχει σχέση με την γιαγιά μου, αναξιοπιστία? Δεν ήξερες, δεν ρώταγες. Να πω το εξής, δεν τα ξέρουν όλοι. Ναι. Δεν είναι τόσο απλά. Ας πούμε, εγώ θεωρώ ότι αυτά που σας λέω τώρα, αυτά είναι η κατεξοχήν ύλη του συνταγματικού δικαίου. Σε ένα εγχειρίδιο του πρώτου εξαμήνου, πρωτίστως αυτά πρέπει να μάθει ο φοιτητής. Δεν είναι αυτό η κρατούσα άποψη. Ναι, η κρατούσα άποψη είναι λίγο πιο παραδοσιακή. Σήμερα παρακολουθούμε συγκρούσεις μεταξύ συνταγματολόγων ή καφενείου. Για άλλα θέματα. Τώρα αυτά είναι τα μεγάλα θέματα που αφορούν την οικονομία, το περιβάλλον, την βιοειθική, τη ροή των κονδυλίων από την Ευρωπαϊκή Ένωση, την νομολογία του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Δικαιωμάτων του Ανθρώπου στο Συμβούλιο της Ευρώπης, όπου έχουμε τη μεγάλη τιμή να έχουμε Έλληνα πρόεδρο της Κοινοβουλευτικής Συνέλευσης, τον παριστάμενο Θόδωρο Ρουσόπουλο, που έχει καταλάβει με την ψήφο των συναδέλφων του 2 φορές τον θόκο του Προέδρου σε ένα πολύ σημαντικό όργανο κοινοβουλευτικό ευρωπαϊκό, ιδίως στον τομέα της δημοκρατίας και του κράτους δικαίου. Άρα λοιπόν, για να σας το κάνω λίγο πιο χαρούμενο, αυτό σημαίνει ότι όλη η συζήτηση για την αναθεώρηση στα θέματα των ανθρωπίνων δικαιωμάτων και του κράτους δικαίου πάρα πολύ μικρή σημασία έχει. Δεν μπορούμε να αλλάξουμε τίποτα στο Σύνταγμά μας, χωρίς να λάβουμε υπόψη μας, στον τομέα αυτό, που είναι ο πιο κρίσιμος, χωρίς να λάβουμε υπόψη μας τι λέει το διεθνές δίκαιο και τι λέει το ενωσιακό δίκαιο. Διότι η αναθεώρηση θα τεθεί υπό διεθνή δικαστικό έλεγχο. Στο Στρασβούργο, από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, και στο Λουξεμβούργο. Παράδειγμα, στο Λουξεμβούργο ο περιβόητος βασικός μέτοχος. Ναι. Το τεκμήριο ασυμβιβάστου, αυτού που έχει μέσα ενημέρωσης και μετέχει σε δημόσιες συμβάσεις. Είπε λοιπόν το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, όχι, υπερισχύει η οδηγία περί δημοσίων συμβάσεων. Άρα το τεκμήριο αυτό ασυμβιβάστου για τον εργολάβο, αυτομάτως, τον παραχωρησιούχο, θα γίνει μαχητό. Δεν είναι αμάχητο τεκμήριο. Όποιος έχει και τα δύο εμπίπτει στην απαγόρευση, πρέπει όντως να υπάρχει πρόβλημα ασυμβιβάστου. Παράδειγμα άλλο από το Στρασβούργο, από το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Το λεγόμενο επαγγελματικό ασυμβίβαστο των βουλευτών, όχι αυτό καθεαυτό, αλλά η γρήγορη εφαρμογή του για τους βουλευτές της Βουλής που ψήφισε το Σύνταγμα. Προσέφηκε ο Αλέξανδρος Λιπουρέζος, δεν είχε πρόβλημα με το ασυμβίβαστο καθ' αυτό, αλλά με το ότι κατέλαβε εκλεγμένους με άλλο καθεστώς. Άρα μπορώ να σας πω σωρία παραδειγμάτων. Όχι μόνο όλη η συζήτηση, παρακολουθείτε μια συζήτηση που γίνεται για το αν η Πολωνία, η Ουγγαρία είναι κράτη δικαίου. Για το αν οι αλλαγές στο Σύνταγμά τους, ο τρόπος συγκρότησης του συνταγματικού τους δικαστηρίου, ο τρόπος διορισμού των δικαστών είναι σύμφωνος είτε με την Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, είτε με το ενωσιακό δίκαιο. Και όχι μόνο με τον χάρτη θεμελιωδών δικαιωμάτων ή με το πρωτογενές δίκαιο, αλλά και με την τελευταία, πιο λεπτομερή τεχνική οδηγία. Σε θέματα περιβάλλοντος, κατεξοχήν. Σε θέματα ενέργειας, κατεξοχήν. Σε θέματα οικονομικού συντάγματος και οικονομικών λειτουργιών του κράτους, κατεξοχήν. Άρα, σε αυτό το πεδίο, το τόσο αναπεπταμένο, το τι θα πει το Εθνικό Σύνταγμα και η Εθνική Αναθεώρηση έχει μικρή σημασία. Υπάρχουν όμως στοιχεία στα οποία αναγνωρίζεται ότι το κράτος, η πολιτιακή δομή, αν θες να έχεις ομοσπονδιακό κράτος ή ενιαίο κράτος, είναι δική σου δουλειά. Εμείς έχουμε ενιαίο. Θες να έχεις προεδρική δημοκρατία? Έχει. Κύπρος. Ναι. Σπάνιο παράδειγμα στην Ευρώπη. Η μη προεδρική Γαλλία. Έχει. Κοινοβουλευτική Ελλάδα, Γερμανία. Έχει. Έχει το δικαίωμα. Υπάρχουν ορισμένα στοιχεία τα οποία ανήκουν στη λεγόμενη εθνική συνταγματική ταυτότητα.
για την οποία υπάρχουν δύο θεωρήσεις. Μια θεώρηση ενωσιακή και μια θεώρηση εθνική. Η εθνική είναι μια διεκδίκηση των εθνικών δικαστηρίων. Δεν τη λαμβάνουν υπόψη το δικαστήριο του Λουξεμβούργου κυρίως. Άρα πάμε στον ενωσιακό προσδιορισμό. Ενωσιακός προσδιορισμός σημαίνει ότι πρέπει να είναι κάτι πάρα πολύ σοβαρό θέμα, πραγματικά ιδιαίτερο. Υπάρχει τέτοιο? Υπάρχει. Παράδειγμα. Τα παραδείγματα είναι πολύ εξειδικευμένα. Έχει αναγνωρίσει, ας πούμε, το Λουξεμβούργο, το δικαστήριο του Λουξεμβούργου, έτσι, ότι η ιταλική αντίληψη για το τι είναι η παραγραφή στο ποινικό δίκαιο είναι στοιχείο της εθνικής συνταγματικής ταυτότητας. Γιατί αυτό? Διότι η παραγραφή στην Ιταλία, όπως και στην Ελλάδα, είναι ζήτημα του ουσιαστικού ποινικού δικαίου. Άρα δεν μπορεί να υπάρχει αναδρομική εφαρμογή δυσμενούς ποινικού νόμου. Ενώ σε άλλες χώρες είναι δικονομικού δικαίου και μπορεί να υπάρχει αναδρομική ισχύση. Τι λέει η Ευρωπαϊκή Ένωση? Θα επεκτείνεται αναδρομικά την παραγραφή στα εγκλήματα που στρέφονται κατά του ενωσιακού συμφέροντος, που είναι διαφθορά ενωσιακή. Και λέει η Ιταλία, μα δεν μπορώ να επεκτείνω αναδρομικά την παραγραφή, γιατί για μένα η παραγραφή είναι στοιχείο του κράτους δικαίου. Και για μας είναι στοιχείο του κράτους δικαίου. Ένα παράδειγμα. Έτσι. Λέει η Λετονία, θέλω τα μαθήματα στα πανεπιστήμια να γίνονται λετονικά. Τους παλαιούς βουλευτές της Κοινοβουλευτικής Συνέλευσης προσέφηκε, Τσίλεβιτς. Λοιπόν, λέει το δικαστήριο, ναι, να έχεις λετονικά. Βεβαίως, υπάρχει ένα όριο πρακτικό. Δηλαδή, δεν μπορείς να μην κάνεις αγγλικά στο τμήμα αγγλικής φιλολογίας, δεν μπορείς να μην κάνεις αγγλικά στο μεταπτυχιακό που γίνεται στο Εράσμους ή που γίνεται σε κονσόρτσιουμ, αλλά του αφήνει να έχει την αίσθηση, την ψευδαίσθηση, ότι διατηρεί την εθνική του γλώσσα, ας το πούμε έτσι. Τέτοια ζητήματα, όχι μείζωνα. Δηλαδή, δεν μπορείς να πεις ότι εμείς έχουμε καλύτερη ποιότητα μέσων ενημέρωσης ή είμαστε πιο αυστηροί στη διαφάνεια, ενώ εσείς οι Ευρωπαίοι είστε πιο χαλαροί. Δεν το δέχονται αυτό. Δεν μπορείς να πεις ότι τα δικά μας πανεπιστήμια είναι καλύτερα και γι' αυτό θέλουμε να είναι κρατικά. Ενώ εσείς δεν έχετε καλά πανεπιστήμια και έχετε και ιδιωτικά. Γιατί αυτό είναι στοιχείο της εθνικής συνταγματικής μας ταυτότητας. Δεν θα το δεχτεί αυτό. Άρα η οποιαδήποτε αναθεώρηση γίνεται με τη λογική ότι έχουμε υπόψη μας το διεθνές, μέσα σε εισαγωγικά σύνταγμα, τη διεθνή πραγματικότητα και αυτή τη σειρά των κανόνων και πάμε σε κάτι που υστερεί το δικό μας ή τέλος πάντων να αποτελεί εθνική ταυτότητα, να κάνουμε κάποιες αναπροσαρμογές. Αυτού του είδους είναι η αναθεώρηση. Η ιστορία του forum shopping. Ότι, εντάξει, ας κάνουμε έναν κατάλογο, πείτε ιδέες να κάνουμε αναθεώρηση, λένε ιδέες να κάνουμε αναθεώρηση. Δεν έχουν καμία αίσθηση του τι σημαίνει αυτό, συγκριτικά, τι σημαίνει δικονομικά, τι σημαίνει διεθνώς, τι σημαίνει ενωσιακά. Εντάξει, κάνουμε συζητήσεις. Κατά την άποψή σου υπάρχει μια συζήτηση η οποία πρέπει να γίνει επί της ουσίας? Βεβαίως. Δεν πρόκειται να σου πει ούτε η Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου, ούτε το δικαστήριο του Λουξεμβούργου, με ποιον τρόπο θα εκλέγεις τον πρόεδρό σου. Θες να τον εκλέγεις με 3/5, θες να τον εκλέγεις με σχετική πλειοψηφία, όπως εμείς το αλλάξαμε. Το 2019, περιέργως πώς, λέγαμε να μην διαλύεται η Βουλή. Αλλά όχι αναγκαστικά να εκλέγεται και με σχετική πλειοψηφία. Έτσι, τώρα ο πρόεδρος μπορεί να εκλεγεί με την απλή πλειοψηφία, με 120. Δοθείς ευκαιρίες. Με 75. Με 75 είναι η απλή απαρτία. Αυτό είναι λάθος. Κατά τη γνώμη σου. Θα το δούμε. Κάντε αυτό. Τώρα, για να καταλάβετε και πώς λειτουργούν οι σκοπιμότητες πανευρωπαϊκά και διεθνώς. Τώρα μας λέει ο J.D. Vance, εσείς της Ευρωπαϊκής Δημοκρατίας δεν σέβεστε την ελευθερία του λόγου, απαγορεύετε κόμματα και παρεμβαίνετε στην διαμόρφωση της βούλησης του εκλογικού σώματος. Άρα, τι είναι αυτό με τη Ρουμανία, το Συνταγματικό Δικαστήριο να απαγορεύσει έναν ο οποίος βγήκε πρώτος στον πρώτο γύρο των εκλογών και να ακυρώσετε τις εκλογές και τελικά να το απαγορεύσετε να μετάσχει. Αυτός λοιπόν προσφεύγει στο Συνταγματικό Δικαστήριο, χάνει. Προσφεύγει στο Ανώτατο Δικαστήριο, χάνει. Είχε προσφύγει λοιπόν στο Στρασβούργο, στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου.
Υπάρχει λοιπόν μια παραδοσιακή διάταξη του άρθρου 3 του πρώτου προσθέτου πρωτοκόλλου, ότι πρέπει τα κράτη-μέλη του Συμβουλίου της Ευρώπης να σέβονται το δικαίωμα στις ελεύθερες εκλογές, προσέξτε, των αντιπροσωπευτικών τους οργάνων, δηλαδή των κοινοβουλίων. Και εκδίδει απόφαση το Στρασβούργο τώρα, προς μεγάλη θλίψη και εκνευρισμό, υπολογίζω, του J.D. Vance, και λέει: δεν έχω αρμοδιότητα, διότι εδώ δεν πρόκειται περί εκλογής αντιπροσωπευτικού οργάνου, αλλά περί εκλογής του αρχηγού του κράτους. Δεν περιλαμβάνεται αυτό στο άρθρο 3 του πρώτου προσθέτου πρωτοκόλλου. Απορρίπτεται λοιπόν ελλείψη νομικής βάσης η προσφυγή. Μένει χωρίς διεθνή προστασία ο προσφεύγων. Το δικαστήριο, το οποίο από το άρθρο 8, δηλαδή από το δικαίωμα προστασίας του ιδιωτικού βίου, του ασύλου της κατοικίας, για την ακρίβεια, αντλεί την προστασία του ιδιωτικού βίου. Αντλεί την προστασία του περιβάλλοντος, διότι το περιβάλλον είναι ο κοινός οίκος, οικολογικό, ο κοινός οίκος, από την προστασία του οίκου. Ενώ λοιπόν έχουμε μια τέτοια εξελικτική ερμηνεία της σύμβασης, interpretation evolutive, τη λένε, συνεχώς, στο θέμα αυτό δεν κάνει εξελικτική ερμηνεία του άρθρου 3 του πρώτου προσθέτου πρωτοκόλλου να πει ότι εκεί που λέει αντιπροσωπευτικά σώματα προφανώς εννοεί κάθε σοβαρή εκλογή και κάθε σοβαρό δημοψήφισμα. Δηλαδή, αν προσφεύγαμε κι εμείς για το δημοψήφισμα του 2015, το οποίο ήταν αντίθετο με όλες τις προδιαγραφές μιας πολύ σημαντικής επιτροπής που λέγεται Επιτροπή Βενετίας, που είναι ένα είδος ιονή συνταγματικού συμβουλίου του Συμβουλίου της Ευρώπης, Επιτροπή Δημοκρατίας μέσω του δικαίου, που κάνει νομικοπολιτικό έλεγχο, transnational όπως λέμε, διεθνικό, λέει το δημοψήφισμα πρέπει να έχει σαφές ερώτημα. Πρέπει να έχει τουλάχιστον 15 πλήρεις μέρες μεταξύ προκήρυξης και διεξαγωγής. Αν όμως προσέφευγες με το άρθρο 3 του πρώτου προσθέτου πρωτοκόλλου, δεν θα είχες θεμέλιο, δεν θα είχες νομική βάση. Άρα λοιπόν βλέπουμε ότι τα πράγματα είναι δύσκολα και ο ρόλος του δικαστή είναι καταλυτικός σε όλα και στο οργανωτικό μέρος. Διότι εμείς δεν έχουμε συνταγματικό δικαστήριο που να ελέγχει τα οργανωτικά θέματα. Δηλαδή, λέει στη Γερμανία θα πάει στο συνταγματικό δικαστήριο για οτιδήποτε. Διαλύεται η Βουλή σωστά, εκλέγεται ο καγκελάριος σωστά. Στο Ηνωμένο Βασίλειο επίσης, λόγω της γενικής δικαιοδοσίας, της ενιαίας και γενικής δικαιοδοσίας, μπορεί να πάει οποιοδήποτε στο δικαστήριο και πήγε για το αν ο Τζόνσον σωστά παρέτεινε την αναστολή των εργασιών της Βουλής, αν θυμάστε. Ναι. Μετά έγιναν εκλογές, σαρώθηκαν όλα, κέρδισε. Μετά έχασε όμως πολιτικά. Αλλά το δικαστήριο του είπε ότι κακώς παρέτεινε την αναστολή. Αντί η αναστολή, ξέρω εγώ, να είναι 15 μέρες, ήταν 30 μέρες, ή αντί να είναι 30, ήταν 40. Τόσο λεπτομερή έλεγχο που εμείς δεν τον έχουμε σε αυτά τα θέματα. Ως εκ τούτου, λοιπόν, αυτά που έχουμε να συζητήσουμε είναι τα γνωστά αυτά που λέμε, αλλά δεν έχουν τόση σημασία για το κεφάλαιο των δικαιωμάτων και των εγγυήσεων. Και δεν έχουμε το μονοπόλιο της υπεροχής. Έχουμε πολλά συντάγματα. Εντάξει, αλλά για να είμαστε ειλικρινείς, γιατί τα συζητάμε, αφού δεν έχω και τόσο νόημα. Κοιτάξτε. Το λέω όλο αυτό γιατί δεν το συνδέεται, δεν συνδέεται όλο αυτό το πράγμα με μια έλλειψη εμπιστοσύνης. Όταν ξαφνικά ακούει ένας άνθρωπος σαν εσένα να λες, ας πούμε, ότι δεν έχουν και τόσο μεγάλη σημασία. Τα συζητάμε. Μα δεν έχουν, διότι άρα, να πω ακούει κάτι, από το πρωί μέχρι το βράδυ αυτό το πράγμα. Τι να ερμηνεύσεις από το άρθρο 13 του Συντάγματος για τη θρησκευτική ελευθερία, εάν δεν λάβεις υπόψη σου την πλούσια, την εξαιρετικά σημαντική νομολογία του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Δικαιωμάτων του Ανθρώπου για τη θρησκευτική ελευθερία. Με ελληνικές υποθέσεις, υποθέσεις ελληνικού ενδιαφέροντος. Για το τι σημαίνει προσελητισμός, για την αντίρρηση συνείδησης, για την εφαρμογή του Ισλαμικού νόμου στην Ελλάδα. Σαρία, που έχουμε περιοχές της χώρας που ισχύει η Σαρία, περιοχές χωρών που ισχύει η Σαρία. Υπάρχουν παντού
Υπάρχουν ιεροδικεία στην Ολλανδία, υπάρχουν ιεροδικεία στο Ηνωμένο Βασίλειο, εντός του εδάφους της Ευρωπαϊκής Ένωσης και του Ηνωμένου Βασιλείου. Άρα λοιπόν πρέπει να ξέρει κανείς πραγματικά τι γίνεται. Από την άλλη μεριά, αναγκαστήκαμε να αλλάξουμε τη διάταξη περί ασυλίας βουλευτικής, γιατί μας πιέζει η νομολογία του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Ένα ζήτημα πολύ πρακτικό, να σας πω. Η μετατροπή των συμβάσεων έργου και ορισμένου χρόνου σε συμβάσεις αορίστου χρόνου στον ευρύτερο δημόσιο τομέα. Ρυθμίζεται από το άρθρο 103, παράγραφος 8. Και από μια άλλη διάταξη που δεν την έχουμε ανακαλύψει, περίεργος πώς, που είναι το 117, παράγραφος 8, που την είχα βάλει επίτηδες για να διευκολύνω την ερμηνεία. Αλλά κατά το Σύνταγμα δεν μπορείς να τροποποιήσεις τις συμβάσεις. Και το έχει πει αυτό ο Άριος Πάγος και προσφάτως. Κατά την οδηγία τη σχετική, που κυρώνει Πανευρωπαϊκή Συλλογική Σύμβαση Εργασίας, μπορείς να την τροποποιήσεις. Επιβάλλεται να την τροποποιήσεις. Για λόγους εργασιακής ασφάλειας. Δηλαδή, όταν μιλάμε για Σύνταγμα, δεν εννοούμε κάτι το οποίο αφορά τα κόμματα, τον πρόεδρο της Δημοκρατίας, σχέση κάποιους και εκκλησίες. Αφορά το καθεστώς υπό το οποίο εργάζεται κάποιος ή δεν εργάζεται. Το καθεστώς υπό το οποίο μπορεί να επενδύσει ή να μην επενδύσει. Αφορά όλα τα θεμελιώδη δικαιώματα. Το επίπεδο στο οποίο κινείται η θρησκευτική ελευθερία, που είναι η μήτρα των θεμελιωδών δικαιωμάτων. Άρα λοιπόν, θα έλεγα ευτυχώς, έχουμε φτάσει σε ένα τέτοιο επίπεδο διεθνούς προστασίας που απαλλασσόμαστε από το βάρος να οπισθοχωρήσουμε. Οι Αμερικανοί δεν το έχουν αυτό. Η πολλαπλότητα των ενόμων τάξεων δεν ισχύει στην Αμερική. Διότι εκεί και η κυριαρχία του κράτους είναι ισχυρότερη, αλλά και η αίσθηση της πολλαπλότητας δεν λειτουργεί όπως λειτουργεί στο ευρωπαϊκό περιβάλλον. Υπάρχει Αμερικανική Σύμβαση Ανθρωπίνων Δικαιωμάτων και δικαστήριο, δεν μετέχουν οι ΗΠΑ, αλλά δεν έχει το κύρος του Στρασβούργου και της Ευρωπαϊκής Σύμβασης και σπανίως και κατ' εξαίρεση η νομολογία των Αμερικανικών δικαστηρίων και κυρίως του Ανωτάτου Δικαστηρίου παραπέμπει στο διεθνές δίκαιο. Άρα, εκεί έχει σημασία να δούμε το συσχετισμό των δυνάμεων. Ο Τραμπ έχασε στην πρώτη μεγάλη δίκη, έτσι, διότι δύο δικοί του δικαστές, διορισμένοι από αυτόν, όχι ο ένας από τον Μπούς, ο πρόεδρος Ρόμπερτς, και μια κυρία εντόνων συντηρητικών πεποιθήσεων, ψήφισαν κατά, για λόγους κράτους δικαίου. Αλλά η θεωρία ποια είναι στην Αμερική, που είναι εξαιρετικά δύσκολο να κάνεις αναθεώρηση. Δεν μπορεί να πρέπει να συμφωνήσουν οι πολιτείες, δεν γίνεται αναθεώρηση. Έχει γίνει πολύ δύσκολα. Ότι τι θέλετε την αναθεώρηση. Υπάρχουν άτυπες συνταγματικές μεταβολές. Μέσα από την ερμηνεία ή μέσα από την πρακτική παράγονται άτυπες συνταγματικές μεταβολές, οι οποίες προσαρμόζουν ένα παλιό κείμενο, ακόμη και ένα αρχαϊκό κείμενο, στα νέα δεδομένα. Αυτό μπορεί να συμβεί εδώ. Συμβαίνει συνεχώς. Το άρθρο 14. Άρα δεν... Το άρθρο 14 για το βασικό μέτοχο δεν υπέστη τυπική μεταβολή. Άτυπη συνταγματική μεταβολή υπέστη. Το άρθρο 13 για την θρησκευτική ελευθερία δεν υπέστη. Το άρθρο 3 για τις σχέσεις κράτους και εκκλησίας δεν έχει υποστεί. Έχει υποστεί. Το άρθρο 16 για τα μη κρατικά πανεπιστήμια, που πολλοί συνάδελφοί μου λένε «Μα δεν πρέπει να σεβαστούμε το Σύνταγμα». Ναι, αλλά ερμηνεύουμε το άρθρο 16 βάσει του δικού μας Συντάγματος. Όχι, με διαφορετικό τρόπο από ό,τι ερμηνεύουμε όλα τα άλλα. Γιατί σε όλα τα άλλα ψάχνουμε αυτό που μας προσθέτει το ενωσιακό δίκαιο και το διεθνές δίκαιο, ενώ στο 16 λένε κάποιοι «Όχι, εδώ δεν δέχομαστε καμιά προσθήκη». Αλόβητο όσο έχει γραμματικά διατυπωθεί το ελληνικό Σύνταγμα. Άρα υπάρχει μία αντίφαση ως προς τους κανόνες ερμηνείας. Δεν μπορείς να εφαρμόζεις άλλους κανόνες ερμηνείας στο 14, στο 13, στο 15, στο 17. Το 17 είναι η προστασία της ιδιοκτησίας. Πώς θα μπορούσε... Αλλά από την προστασία της ιδιοκτησίας, που σημαίνει απαλωτριώσεις, δρυματομικές απαλωτριώσεις, αποζημιώσεις, όλη η ζωή των ανθρώπων, έχουμε πάει στην προστασία της περιουσίας. Μα στην προστασία της περιουσίας, δηλαδή και των ενοχικών δικαιωμάτων, πήγαμε μέσα από το πρώτο πρόσθετο πρωτόκολλο της Ευρωπαϊκής Σύμβασης Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Άρα, κατοχυρώνεται η περιουσία μέσα από την σύμφωνη με το δίκαιο της ΕΣΔΑ
ερμηνεία, ενώ σε άλλα ίσονος σημασίας θέματα δεν αποδεχόμαστε την σύμφωνη με την ΕΣΔΑ και τη σύμφωνη με το ενωσιακό δίκαιο ερμηνεία που οδηγεί στο επαυξημένο σύνταγμα, δηλαδή στη μείζωνα προστασία της δημοκρατίας, του κράτους δικαίου και των δικαιωμάτων. Είδατε πόσο πιο δύσκολη είναι η συζήτηση. Η συζήτηση είναι πολύ δύσκολη, το ξέρουμε. Άλλωστε γι' αυτό την κάνουν εύκολη. Ναι. Να ρωτήσω, με ποιον τρόπο θα μπορούσε να ελεγχθεί και να υπάρχει μια συγκεκριμένη ή τέλος πάντων μια πολύ κοντινή άποψη ερμηνεία του συντάγματος? Δεν μπορεί να γίνει αυτό. Δεν μπορεί να γίνει αυτό καταρχάς. Δηλαδή είμαστε έρμεα των πολλαπλών ερμηνεών. Δεν πρέπει να γίνει. Είναι και τραγικό να γίνει. Είναι ασφυκτικό. Οτιδήποτε είναι ολιστικό απέχει μία τρίχα από το αυταρχικό, από το, ας το πούμε, ολοκληρωτικό. Το ολιστικό και το ολοκληρωτικό είναι συνδεδεμένα γενετικά. Για να το πω πιο επιστημονικά. Και θέλω να δοκιμάσω την αντίδρασή σας. Ο σχετικισμός. Ο σχετικισμός. Και η μεταστροφή της νομολογίας, γιατί λέτε οι απόψεις των συνταγματολόγων. Μικρή σημασία έχουν. Εδώ αλλάζουν οι απόψεις των δικαστηρίων. Λοιπόν, ο σχετικισμός και η μεταστροφή της νομολογίας είναι εγγύηση του κράτους δικαίου. Γι' αυτό το Σύνταγμα προβλέπει. Πρώτον. Είναι λίγο εξτρεμιστικό αυτό, έτσι. Είναι στοιχειώδες. Είναι πεδαριωδώς στοιχειώδες. Δηλαδή, τι προβλέπει το Σύνταγμα, το οποίο είναι από τα καλύτερα διεθνώς. Έτσι. Πρώτον, υποχρεωτική δημοσίευση της επώνυμης μειοψηφίας των αποφάσεων. Τι σημαίνει η μειοψηφία στην απόφαση? Ξέρετε, πριν από τις επώνυμες μειοψηφίες υπήρχε ανώνυμη μειοψηφία. Ξέρετε πώς εισαγόταν στην απόφαση? Έλεγε η απόφαση και μετά ή και η δύνατο της υπήν. Άρα υπήρχε μια άλλη εκδοχή. Η εκδοχή της μειοψηφίας. Μα η μειοψηφία σήμερα θα γίνει πλειοψηφία αύριο. Τώρα βέβαια με διάφορους δικονομικούς τρόπους πάμε να σταθεροποιήσουμε την ομολογία περιορίζοντας τις αναιρέσεις. Αλλά ευτυχώς αυτό ακόμη δεν έχει γίνει ασφυκτικό. Αλλά το προβλέπει το Σύνταγμα. Δεύτερον, το Σύνταγμα προβλέπει τα ένδικα μέσα. Τι σημαίνει ένδικο μέσο? Ένδικο μέσο σημαίνει ότι έρχεται το εφετείο, εξαφανίζει την απόφαση του πρωτοδικείου. Έρχεται ο Άριος Πάγος, αναιρεί την απόφαση του εφετείου. Έρχεται το Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου και καταδικάζει τη χώρα για μία απόφαση του Αρείου Πάγου, του Συμβουλίου της Επικρατείας ή του Ελεκτικού Συνεδρίου. Γιατί πρέπει να εξαντλήσεις τα εσωτερικά ένδικα μέσα. Άρα αυτό που λέγεται Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου παραβιάζεται από τον δικαστή. Δεν παραβιάζεται ούτε από τον νομοθέτη, ούτε από την κυβέρνηση, ούτε από την διοίκηση. Πρέπει την παραβίαση να την συντελέσει ο δικαστής με την απόφασή του. Γιατί έτσι εξαντλούνται τα ένδικα μέσα και μπορείς να πας παραδεκτός με ατομική προσφυγή στο Στρασβούργο. Εάν δεν κάνει προδικαστικό ερώτημα, προδικαστική παραπομπή στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, παραβιάζει το δίκαιο της Ευρωπαϊκής Ένωσης και την Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Λέει ο Άριος Πάγος για τη γνωστή υπόθεση Γεωργίου, του Προέδρου της Ελστάτ. Δεν κάνω προδικαστικό ερώτημα στο Λουξεμβούργο, στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, να μου πει τι κανόνες ισχύουν για την Eurostat και την Ελστάτ. Ξέρω εγώ μόνος μου. Μόνο. Απορρίπτω την ανέρεση του Γεωργίου. Πάει ο Γεωργίου στο Στρασβούργο και λέει: παρέλειψε ο Άριος Πάγος να κάνει προδικαστική προσφυγή στην Ευρωπαϊκή Ένωση, άρα παραβίασε την Ευρωπαϊκή Σύμβαση Δικαιωμάτων του Ανθρώπου στο Στρασβούργο. Και λέει το δικαστήριο: ναι, την παραβίασε. Καταδικάζεται η Ελλάδα. Αίτηση επανάληψης της διαδικασίας. Πρέπει να επαναλάβεις τη διαδικασία ενώπιον του δικαστηρίου. Ό,τι και να πεις που λένε τα δικαστήριά μας διάφορα, η καταδίκη στο Στρασβούργο οδηγεί σε αίτηση επανάληψης της διαδικασίας. Καταλάβατε. Ο έλεγχος είναι πολυεπίπεδος ευτυχώς. Ευτυχώς. Τώρα είπε, τελευταία απόφαση, ότι για να γίνει παραδεκτή, ασκηθεί παραδεκτός ανέρεση ενώπιον του Συμβουλίου της Επικρατείας, πρέπει να πεις ότι δεν υπάρχει νομολογία
ή ότι υπάρχει αντίθετη νομολογία. Και λέει ο δικηγόρος, εγώ ξέρετε δεν έχω πρόσβαση στην βάση δεδομένων, δεν ξέρω αυτά που ξέρουν οι δικαστές, οι πάρεδροι και οι εισηγητές του Συμβουλίου της Επικρατείας. Πώς μου ζητάτε να πω την ομολογία, αν υπάρχει ή δεν υπάρχει? Και λέει το δικαστήριο ότι παραβιάστηκε το άρθρο 6 της Ευρωπαϊκής Σύμβασης Δικαιωμάτων του Ανθρώπου. Λέει το ένα τμήμα έτσι, το άλλο τμήμα αλλιώς. Και λέει η Ολομέλεια άλλο. Και τα τμήματα λένε όχι. Κάποια στιγμή όμως, Πρόεδρε, θέλω να είμαστε και ειλικρινείς, δεν πρέπει να σκεφτόμαστε. Αυτό είναι το Σύνταγμα. Ότι η κοινωνική ηρεμία έχει να κάνει με την πίστη των ανθρώπων αυτών. Ότι υπάρχει ένας τρόπος με τον οποίο θα μπει σε μια τάξη κατάσταση. Η κατάσταση εξελίσσεται, με συγχωρείτε που το λέω και για να είμαστε σαφείς, δραματικά. Δηλαδή, τα τελευταία 3 χρόνια, στις έρευνες της κοινής γνώμης, η εμπιστοσύνη προς την δικαιοσύνη έχει καταρακωθεί. Δηλαδή, μπορεί να έχει μειωθεί κατά 40 μονάδες. Από εκεί που υπήρχε εμπιστοσύνη 60%, υπάρχει εμπιστοσύνη 20%. Αυτό είναι πολύ Ένα από τα σημαντικότερα ευρήματα των ερευνών είναι η καταράκωση της εμπιστοσύνης της κοινωνίας προς τη δικαιοσύνη. Λοιπόν, αυτό πρέπει να μας απασχολήσει. Δηλαδή, με συγχωρείτε τώρα, έχουμε εσωτερικές προϋποθέσεις για αναθεώρηση τώρα, για συνένεση? Δεν νομίζω. Θα πάμε στην άλλη Βουλή, έτσι. Εάν βρούμε τις προϋποθέσεις διακυβέρνησης της χώρας. Δηλαδή, για να ζητήσουμε τις προϋποθέσεις αναθεωρητικής συνένεσης, πρέπει να βρούμε τις προϋποθέσεις σχηματισμού κυβερνητικής πλειοψηφίας. Δεύτερο, ας μας απασχολήσει κάτι άλλο μετά την 20η Ιανουαρίου και την εκλογή Τραμπ. Έχουμε τις προϋποθέσεις για μια σοβαρή συζήτηση στην εξωτερική πολιτική, η οποία να πηγαίνει πέρα από τις γενικότητες, ότι είμαστε οπαδοί του διεθνούς δικαίου, είμαστε δυτική χώρα, φιλοαμερικανική, ευρωπαϊκή, νατοϊκή. Δεν σημαίνουν τίποτα αυτά. Έχουμε τις προϋποθέσεις για μια σοβαρότερη συζήτηση? Δεν τις έχουμε. Έχουμε τις προϋποθέσεις για μια ποιότητα εξουσίας, η οποία να αφορά τον τρόπο του κυβερνάνε? Όχι, δεν την έχουμε. Δεν νομίζω ότι το συζητάμε αυτό σοβαρά με το ισχύον Σύνταγμα. Και με αυτοδύναμη κυβέρνηση. Ή με συνεργατική, ανάλογα με το τι θα πει ο ελληνικός λαός. Έχουμε κοινωνικό συμβόλαιο? Νιώθουν όλοι ότι συμπεριλαμβάνονται κάπου μετά την οικονομική κρίση? Τι σημαίνει επιστροφή στην κανονικότητα? Άρα, εντάξει, να μιλήσουμε για Σύνταγμα, αλλά η αναθεώρηση του Συντάγματος, η συνταγματική αναθεώρηση, είναι άλλο πράγμα από την εθνική και κοινωνική ανασύνταξη. Δηλαδή, τα θέματα μας είναι ποια τώρα? Ο διορισμός ηγεσίας της δικαιοσύνης. Τώρα λέει ο νόμος ότι θα ψηφίσουν οι ολομέλειες των ανωτάτων δικαστηρίων. Και θα υπάρχει 5 για τον εισαγγελέα, εισαγγελείς 3, 5 για να μην μπερδευόμαστε. Θα περάσουν αυτοί από ακρόαση από την διάσκεψη των Προέδρων. Πρέπει να είναι στην αρχαιότητα μεταξύ των 10 αρχαιοτέρων για κάθε θέση. Λειτουργούν όλοι αυτοί οι περιορισμοί που έχουν προβλεφθεί με νόμο. Άρα με νόμο μπορείς να κάνεις πολλά πράγματα. Και εν τέλει θα αποφασίσει το Υπουργικό Συμβούλιο. Το 2001, όταν ρώτησα εγώ τις ολομέλειες των δικαστηρίων, θέλετε να κάνουμε ένα όργανο ευρύ με τη συμμετοχή δικαστών, καθηγητών, δικηγόρων, όπως υπάρχει σε πολλές χώρες, στην Ιταλία και, για παράδειγμα, και σε άλλες χώρες? Η απάντηση ήταν όχι, θέλουμε να επιλέγει το Υπουργικό Συμβούλιο. Ξέρετε ότι ψήφισαν κατά της συνταγματικότητας της ακρόασης από την διάσκεψη των Προέδρων. Η διάσκεψη των Προέδρων ακροάται τους προτινόμενους προς προαγωγή από τον Υπουργό Δικαιοσύνης. Γίνεται αυτό, κάποιοι δεν πηγαίνουν, αλλά οι ολομέλειες έχουν πει ότι αυτό είναι αντισυνταγματικό. Ότι παραβιάζει την διάκριση των εξουσιών. Διότι πρέπει να επιλέγει απερίσπαστο το Υπουργικό Συμβούλιο. Βεβαίως. Ανετότατα. Όταν έβαλα τη διάταξη ότι αν η ολομέλεια, το τμήμα μπορεί να είναι με τριμελές. Και στον Άριο Πάγο υπάρχουν συμβούλια τριμελή. Και οι μεταψήφου δικαστές είναι 3 στο 5μελές τμήμα του Συμβουλίου της Επικρατείας. Όταν τμήμα άγεται στην διαπίστωση αντισυνταγματικότητας και πρόκειται να παραμερίσει νόμο, το νέο οικοδομικό κανονισμό, για παράδειγμα, υποχρεούται να παραπέμψει το ζήτημα στην Ολομέλεια. Υπήρξε πολύ μεγάλη αντίδραση.
Δεν θέλανε να γίνει αυτό. Ποιος ο λόγος? Ότι δεν θέλανε να περιοριστεί το δικαίωμά τους. Είναι άλλο να αποφασίζεις για τη συνταγματικότητα σε ένα όργανο με 3 δικαστές που ψηφίζουν και άλλο με 25. Διότι η ψήφος σου αλλάζει βαρύτητα. Συντελεστή βαρύτητος. Άρα, εδώ, το μεγάλο θέμα είναι το κράτος δικαίου. Βεβαίως, είμαστε μια πάρα πολύ καλή εκλογική δημοκρατία. Έχουμε ποιότητα εκλογών απείρως καλύτερη από την αμερικάνικη, όπως ξέρετε. Είμαστε ένα κοινοβουλευτικό σύστημα το οποίο λειτουργεί ομαλότατα, δεν έχουμε κανένα πρόβλημα. Έχουμε και κυβερνήσεις συνεργασίας και κυβερνήσεις αυτοδύναμες. Όλες λειτουργήσαν μια χαρά. Έτσι. Δεν πάθαμε και τίποτα. Την οικονομική κρίση την διαχειριστήκαμε με κυβερνήσεις συνεργασίας, κατά βάση. Έτσι. Αλλά υπάρχει σοβαρό πρόβλημα στο πεδίο των δικαιωμάτων, της δικαιοσύνης και βεβαίως των οικονομικών λειτουργιών. Για να μην πω για άλλα θέματα, τα οποία τώρα τα περνάμε λίγο έτσι. Ναι. Έτσι, γιατί πρέπει τώρα φυσικά να δούμε τι γίνεται με την κλιματική κρίση, με την πολιτική προστασία, με τα δικαιώματα των ζώων, με τη βιοειθική. Ποια συζήτηση γίνεται στην Ελλάδα για την βιοειθική? Βλέπουμε ταινίες, ευθανασία, ρευστότητα φύλου. Πριν καταργηθεί η woke κουλτούρα και στο συνταγματικό δίκαιο. Λοιπόν, αυτά δεν τα συζητάμε με μια σοβαρότητα. Έχουμε τώρα περιοριστεί το πεδίο της συζήτησης. Είναι η ηγεσία της δικαιοσύνης. Εντάξει, οκ. Ναι. Αυτά. Τώρα θα εφαρμοστεί. Το άρθρο 16. Θα ψηφίσουν οι δικαστές τώρα σε λίγο. Θα ψηφίσουν. Και τρέμει όλοι όσοι έχουν συνείδηση και ενοχλούνται από αυτές τις καινοτομίες, τρέμουν με το αποτέλεσμα. Τι θα γίνει τώρα? Τι συσχετισμοί θα διαμορφωθούν? Έχει ενδιαφέρον. Ένα αυτό. Δεύτερο είναι πάλι για 100η φορά ο νόμος περί ευθύνης υπουργών, ο οποίος η διάταξη, η οποία αναθεωρήθηκε το 2019. Αν έπρεπε να γίνουν καινοτομίες, ας γινόντουσαν το 2019. Πέραν το ότι αναθεωρήθηκε το Σύνταγμα, αλλά δεν τροποποιήθηκε ο εκτελεστικός νόμος. Ούτε μέχρι σήμερα που μιλάμε. Έτσι. Ο οποίος είναι ουσιαστικός ποινικός νόμος και δεν μπορεί να ανατρέπει. Διότι προσκρούμε στο άρθρο 7. Δηλαδή στο nullum crimen nulla pena συνελέγει. Κέρτα. Λοιπόν, και τα πανεπιστήμια. Στα πανεπιστήμια τώρα έχω γνωμοδοτήσει εγώ με τον αγαπημένο μου Βασίλη Σκουρή και πολλοί άλλοι συνάδελφοι ότι μπορεί να γίνει αυτό με το ισχύον σύνταγμα. Με αυτό θα κριθεί στην Ολομέλεια του Συμβουλίου Επικρατείας στις 8 Απριλίου. Τι λέμε τώρα στο Συμβούλιο Επικρατείας? Περιμένετε, θα αναθεωρήσουμε το άρθρο 16 ή προχωρήστε με το ισχύον άρθρο 16? Για να καταλάβετε το πεδίο της συζήτησης τώρα. Έτσι. Δηλαδή, αν τα θέματα είναι αυτά τα τρία, νομίζω σας τα είπα αυτά τα τρία θέματα. Σε σχέση. Τώρα, και δεν θέλω να μιλήσω για την ευθύνη υπουργών, έτσι. Ναι. Διότι θα μπούμε σε μια διακεκαυμένη ζώνη, η οποία δεν αξίζει και τον κόπο, διότι λένε εντάξει, πάμε στον φυσικό δικαστή. Πάμε στον φυσικό δικαστή. Μα τη δίωξη την ασκεί η Βουλή. Αν τη δίωξη αυτή δεν μπορεί να την υπερβεί ο ανακριτής, πρέπει να ξαναπάει η δικογραφία στη Βουλή. Άσε που αν προκύψει. Στο μάτι, το έλεγα προχθές σε μια ομάδα φοιτητών, στο μάτι, ασκεί δίωξη για πλημέλημα ο εισαγγελέας. Ο ανακριτής, ο τακτικός ανακριτής, που διενεργεί κύρια ανάκριση, ζήτησε, αν θυμάμαι καλά, 5 φορές να αναβαθμιστούν οι κατηγορίες σε βαθμό κακουργήματος. 5 φορές διαφώνησε ο εισαγγελέας. 5 φορές συμφώνησε το Τριμελές Συμβούλιο Πλημμυλιωδικών με τον εισαγγελέα. Δεν αναβαθμίστηκαν οι κατηγορίες. Δικάστηκαν οι κατηγορούμενοι σε βαθμό πλημελήματος. Διεξάγεται τώρα η δευτεροβάθμια δίκη. Και όλα είναι σε βαθμό πλημελήματος. Άρα, όταν ασκείς μία δίωξη, η δίωξη είναι η άσκηση δίωξης. Είναι η σημαντικότερη ενέργεια στο ποινικό δίκαιο, στο ποινικό δικονομικό δίκαιο. Αλλά για να μιλάς για αυτά, συνταγματολόγος, για να μιλάς για αυτά, πρέπει να ξέρεις ποινικό δίκαιο, ποινικό δικονομικό δίκαιο, διεθνές δίκαιο, ενωσιακό δίκαιο, πολεοδομικό δίκαιο, χωροταξικό δίκαιο, ενεργειακό δίκαιο. Δεν υπάρχει κλάδος όπως το συνταγματικό με τέτοιες απαιτήσεις διακλαδικότητας. Το συνταγματικό δίκαιο είναι η περιγραφική ανατομική
το στοιχειώδες υπόβαθρο των γνώσεων του γιατρού και η ιατρική ακριβίας, η εντατική θεραπεία και η επίγουσα ιατρική. Όλα μαζί αυτά. Το πιάνεις από κάτω και από πάνω. Πρέπει λοιπόν να καταλαβαίνεις τα βασικά, δεν υπάρχει χειρότερο πράγμα. Αν σε πας στα βασικά και δεν καταλαβαίνεις τα βασικά, μην πας παρακάτω. Δηλαδή, την δομή της ένομης τάξης, την δικαιοπαραγωγική διαδικασία. Και μετά, ό,τι πιο εξεζητημένο μπορείς να φανταστείς. Ό,τι πιο εξεζητημένο. Αυτή τη δουλειά κάνουμε. Δεν κάνουμε τη δουλειά της αγωγής του πολίτη, να λέμε μία δηλωσούλα εδώ. Το κάνουμε και αυτό παρεπιπτόντως. Αλλά η δουλειά είναι δύσκολη και απαιτητική επιστημολογικά. Σε ακούω τώρα, ξέρεις τι σκέφτομαι. Ναι. Σκέφτομαι κάτι πολύ λαγικό. Ναι. Με αυτό το μυαλό και με τον τρόπο που αναλύεις τα θέματα, Πας και παιδεύεις. μπορούσαν να σε ακολουθήσουν 7 εκατομμύρια άνθρωποι να σε κάνουν πρόεδρο μιας χώρας. Πώς μιλάς, ας πούμε, με έναν τρόπο που είναι αλλού. Όλοι οι άλλοι, γι' αυτό δεν μπορείς να μιλήσεις κανονικά όπως μιλάνε οι άλλοι. Λοιπόν, παιδιά, να λύσουμε το πρόβλημα με τους δικαστές, να λύσουμε το πρόβλημα με τα πανεπιστήμια. Έχεις τόσα πολλά δίκαια που πρέπει να λάβεις υπόψη σου για να μιλήσεις. Καταλαβαίνεις τι γίνεται. Οπότε δυσκολεύει πάρα πολύ. Τι το ήθελες στο πολιτικό. Σε τρόμαξα. Δεν τρόμαξα. Θα το κάνω επίτηδες. Αυτό γίνεται για λόγους κύρους. Υπάρχει κάτι. Πώς θα σου πω μια φράση. Ναι. Υπάρχει μια φράση η οποία είναι μαγική φράση. Είναι auctoritas non veritas facit legem. Ναι. Είναι η auctoritas η οποία παράγει το δίκαιο. Δεν το παράγει η αλήθεια το δίκαιο. Υπάρχει λοιπόν... Κάτι τέτοια μου λέει και με τρελαίνει. Ναι. Η ερμηνεία του δικαίου είναι η εικόνα της δίκης, λέει ο αγαπημένος φιλόσοφος του Εμμανουέλ Μακρόν. Είναι η εικόνα της δίκης. Έχεις τα δύο αντίδικα μέρη. Λέει την άποψή του. Λέει την άποψη του άλλου και αποφασίζει το δικαστήριο. Δεν αποφασίζει επειδή ξέρει την αλήθεια. Αλλά βάσει τον απόψε. Επειδή έχει την αρμοδιότητα. Επειδή έχει την auctoritas. Auctoritas facit legem. Και υπάρχει και αυτή η καταπληκτική φράση, το δεδικασμένον αντί αληθείας κοίται. Και όταν ρώτησε ο Πόντιος Πιλάτος τον Ιησού τι είναι αλήθεια, τι εστί αλήθεια, δεν το απάντησε ο Ιησούς. Δεν υπάρχει ρητή απάντηση για το τι είναι αλήθεια. Σχετική για σένα. Σας είπαμε για τον... εδώ μιλάμε για την ένομη τάξη τώρα. Εδώ αποφασίζουν τα όργανα. Δεν πρόκειται να κάνουμε το πείραμα του ΣΕΡΝ και να δούμε αν επαληθεύεται η θεωρία της σχετικότητας ή η θεωρία του σωματιδίου τάδε. Εδώ είναι τα αρμόδια όργανα. Έτσι λειτουργεί το κράτος δικαίου και η δημοκρατία. Λοιπόν, μην κοιτάτε τι λέμε εμείς που έχουμε διαφορετικές γνώμες, όταν έχουμε. Δεν είναι προφανές, μπορεί να είναι πολύ μικρές οι αποκλίσεις. Αλλά τι λένε οι δικαστές. Να ρωτήσω κάτι προσωπικό. Ναι, παρακαλώ. Η ενασχόλησή σου σε ένα Υπουργείο με όλα αυτά τα πράγματα, πρόεδρε, με όλα αυτά τα πράγματα, όπως θέλεις, ό,τι ποιον τίτλο θέλεις, τον λέω, με όλα αυτά τα πράγματα, σου έχει επηρεάσει σαν τρόπο ζωής. Δηλαδή, βλέποντας ότι δεν είναι ένα ονόματι της αληθείας πολλές φορές τα πράγματα. Αυτό σαν τρόπο ζωής, σαν άνθρωπο, σαν προσωπικότητα, μέσα στην καθημερινότητά σου, σε επηρεάζει. Σου άλλαξε δηλαδή. Κάποτε μια συνάδελφός σου από τις παλιές μεγάλες κυρίες της δημοσιογραφίας μου έκανε μια παρόμοια ερώτηση. Παλιά. Και της είχα πει, είμαι πολυσχηδής. Τώρα είμαι και εγώ λιγάκι, σαν παλιά κυρία. Είμαι πολυσχηδής και πειθαρχημένος. Εντάξει, εγώ τώρα κινούμαι σε αυτό το πεδίο, είμαι νομικός. Έχω μεγαλώσει μες στην νομική επιστήμη, έχω γεννηθεί ως παιδί μες στη δικηγορία και όχι στην θεωρία του δικαίου, έτσι, την υψηλή. Αλλά δεν είναι το μόνο μου αυτό αντικείμενο, έτσι. Εγώ έτυχε να χειριστώ θέματα τα οποία με συνδέουν και με πολλά άλλα αντικείμενα, έτσι. Δηλαδή, θα μπορούσαμε κάλλιστα να μιλάμε τώρα για εξωτερική πολιτική, για οικονομική πολιτική, για αμυντική πολιτική. Θα μπορούσαμε να μιλάμε για πολιτιστική πολιτική. Μπορούσαμε να μιλάμε για ό,τι άλλο μπορείτε να φανταστείτε, έτσι δεν είναι. Θα μπορούσαμε να μιλάμε για το λογοτεχνικό σου έργο. Αυτό είναι ένα πλεονέκτημα. Δηλαδή, όταν έφυγα από τη Βουλή, είχα που να πάω. Πήγα στο πανεπιστήμιο να κάνω μαθήματα, να εξετάσω διατριβές, να κάνω μεταπτυχιακά. Πήγα στην δικηγορία
αυτή τη δικηγορία που κάνουμε εμείς, έτσι. Με πολυτελείς όρους την κάνουμε εμείς τη δικηγορία. Και βεβαίως τον κύκλο ιδεών σε όλα τα άλλα τα οποία... Αυτό είναι ένα πλεονέκτημα. Δεν το έχουν στην πολιτική αυτό το πλεονέκτημα πολλοί. Και αντιλαμβάνομαι τη δυσκολία των ανθρώπων που δεν έχουν. Τι σε κάνει όταν δεν έχεις αυτό το πλεονέκτημα να κάνεις? Τι κάνεις όταν δεν έχεις το πλεονέκτημα? Είναι πολύ δύσκολο. Πιστεύω ότι είναι εξαιρετικά δύσκολο. Ότι αυτό δημιουργεί μια δύσχρηστη ψυχολογικά κατάσταση. Ενώ ευτυχώς δηλαδή δεν έχω πολλά πλεονεκτήματα. Έχω αντιθέτως πάρα πολλά βάρη και προβλήματα, αλλά αυτό ήταν ένα προνόμιο που είχα. Να μπορώ να κάνω και άλλα πράγματα. Η σύλληψη της κοινωνίας απαιτεί μια στοιχειώδη βλακεία. Αυτή είναι μια συζήτηση τώρα η οποία δεν είναι η περιβόητη συζήτηση του Λεμπέση για το ρόλο των βλακών στον κοινωνικό βίο, το οποίο είναι δοκίμιο που έχει δημοσιευτεί στην εφημερίδα Ελλήνων Νομικών, σε νομικό περιοδικό. Λοιπόν, εν πάση περιπτώσει, η κοινή γνώμη είναι πιο απαιτητική από ό,τι διαγυμνού οφθαλμού καταλαβαίνουμε. Διαπραγματεύεται με πιο σκληρό και αποτελεσματικό τρόπο. Έχει συνείδηση της ιστορίας μεγαλύτερη από ό,τι νομίζουμε, αλλά όταν κάνει λάθος, το κάνει αποδεδειγμένα 2 τουλάχιστον φορές. Άμα δείτε την ιστορία των εκλογών στην μεταπολίτευση, τα τελευταία 50 χρόνια, το εκλογικό σώμα ψηφίζει 2 φορές. Ψηφίζει τον Κωνσταντίνο Καραμανλή το 1974 και το 1977. Τον Ανδρέα Παπανδρέου το 1981 και το 1985. Τον Μητσοτάκη, τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη, και το 89 και το 89 και το 90 και το 90. 3 εκλογές, ώσπου να φτάσει στην πολυπόθητη μία ψήφο που την βρίσκει με δύσκολο τρόπο. Ψηφίζει ξανά τον Ανδρέα Παπανδρέου, σε μια κυβέρνηση που έπαιξε πολύ σημαντικό ρόλο, το 1993. Ψηφίζει τον Κώστα Καραμανλή, τα θυμάται ο Θοδωρής. Συγγνώμη, το Σιμίτη. Ψηφίζει το Σιμίτη το 1996 και το 2000. 2 φορές. Ψηφίζει τον Κώστα Καραμανλή το 2004 και το 2007. Ψηφίζει ακόμη και τους χειριστές της κρίσης των μνημονίων 2 φορές. Το 2009 και το 2012. Για να βγάλουν το συμφέρον. Ψηφίζει τον ΣΥΡΙΖΑ 3 φορές. Το 2015 τον Ιανουάριο, το 2015 τον Σεπτέμβριο και στο δημοψήφισμα του Ιουλίου. Ψηφίζει τώρα τον Κυριάκο Μητσοτάκη το 2019 και το 2023. Τι ερμηνεύεις με αυτό το διπλό λάθος που κάνει η κοινή γνώμη? Δεν λέω ότι κάνει λάθος. Λέω αν κάνει λάθος. Πάντως, οι επιλογές είναι συνειδητές. Και αρκετά επίμονες. Και άρα υπάρχει ένα στοιχείο συνομιλίας ιστορικής του εκλογικού σώματος με τον εκάστοτε επιλεγόμενο. Δεν είναι τόσο απλά τα πράγματα. Κάτσε, γιατί τώρα ξέρεις, αρχίζει να έχει ενδιαφέρον η συζήτηση. Κάναμε με τον Υπουργό συζητήσεις, περνάγαμε καμιά ωρίτσα, 1,5 ώρα και μετά άρχισε να έχει ενδιαφέρον το πράγμα. Όταν λέμε λάθος πολιτικό. Όχι αναγκαστικά. Όταν λέμε λάθος. Όταν λέει μετά κάναμε λάθος. Είναι μια μελλοντική προσέγγιση αυτή. Δηλαδή έχεις πιάσει τον εαυτό σου πολιτικά να κάνεις λάθος, αλλά πριν, όχι μετά που διαπιστώθηκε. Το μεγαλείο είναι να κάνεις ενσυνειδήτως λάθος για υπέρτερους σκοπούς. Ένα παράδειγμα. Ξέρετε τι εννοείς λάθος? Λάθος για την προσωπική μου πορεία, βεβαίως έχω κάνει. Όχι. Αλλά το έχω κάνει για υπέρτερους σκοπούς. Δηλαδή δεν ήξερα εγώ τι θα συμβεί εάν αναλάβω το Υπουργείο Οικονομικών τον Ιούνιο του 2011. Το ήξερα για μένα. Αλλά έπρεπε. Έπρεπε με βάση μια αντίληψη δική μου. Η ιστορία των μνημονίων και των λεγόμενων μνημονιακών κυβερνήσεων είναι το παγκόσμιο έπος του αντιπροσωπευτικού συστήματος. Στο αντιπροσωπευτικό σύστημα, ο αντιπρόσωπος έχει μια ευθύνη που υπερβαίνει την εντολή του, την συγκυριακή. Νιώθει μια ευθύνη η οποία αποκτά διαστάσεις ιστορικές. Και ως εκ τούτου αποχωρίζεται από το εκλογικό σώμα που τον εξέλεξε.
Δηλαδή, το κόμμα, το ΠΑΣΟΚ, το πολιτικό του προσωπικό ανέλαβε ευθύνες και αποφάσεις και κόστος, χάνοντας ένα μεγάλο μέρος, συντριπτικά μεγάλο μέρος της εκλογικής του βάσης. Άρα, ο αντιπρόσωπος φέρθηκε διαφορετικά και ο αντιπροσωπευόμενος πήγε στις πλατείες με τους αγανακτισμένους, ψήφισε ΣΥΡΙΖΑ, έκανε τις επιλογές του. Σε μεγάλο βαθμό και η Νέα Δημοκρατία. Αυτή η αποκόλληση του αντιπροσώπου από τον αντιπροσωπευόμενο, κανονικά θα πεις ότι παραβιάζει τη θεωρία της εντολής. Ποιας εντολής όμως? Της εντολής της συγκυριακής. Όταν λοιπόν το Σύνταγμα λέει ότι οι εξουσίες ασκούνται υπέρ του λαού και του έθνους, ή ότι ο βουλευτής εκπροσωπεί το έθνος, ούτε καν το λαό, και έλεγε παλιά το Σύνταγμα, ο βουλευτής, μέχρι το 52, ο βουλευτής εκπροσωπεί το έθνος και ουχή μόνον την εκλογική αυτού περιφέρεια. Αυτό διαγράφει το 1975. Ο βουλευτής εκπροσωπεί το έθνος. Αυτό είναι η μοίρα της δημοκρατίας. Η μοίρα της δημοκρατίας είναι η ταλάντευση μεταξύ συγκυρίας και ιστορίας. Διότι δημοκρατικά εκλέγεσαι συγκυριακά, νικάς ή χάνεις συγκυριακά, αλλά αξιολογείσαι ιστορικά. Αξιολογείσαι στον μακρύ ιστορικό χρόνο. Σε ενδιαφέρει? Αν σε ενδιαφέρει, εντάξει. Δεν σε ενδιαφέρει, χειρίσου συγκυριακά τα θέματα. Το ένα και το δεύτερο είναι η εγγενής σχέση, γενετική και εγγενής, μεταξύ δημοκρατίας και λαϊκισμού. Η δημοκρατία έχει αδιαχώριστη, σιαμαία σχέση με τον λαϊκισμό. Διότι τι σημαίνει λαϊκισμός, για να μην χρησιμοποιούμε έναν όρο που μπορεί να σημαίνει τα πάντα και τίποτα? Δημαγωγία, ανευθυνότητα και έλλειψη ιστορικού ορίζοντα. Για να πάρεις τη συγκυρία, για να πάρεις το εκλογικό σώμα, το ρεύμα. Να καβαλήσεις το ρεύμα. Λοιπόν, αυτό είναι στοιχείο συμφιές. Δεν είναι? Λοιπόν, έτσι πορευόμαστε. Παρ' όλα αυτά, είναι ό,τι καλύτερο υπάρχει. Θα μπορούσε να έχει σημασία, μια που το συζητάμε αυτό, η διάκριση μεταξύ της βουλευτικής ιδιότητας και της υπουργικής ιδιότητας? Αυτό τώρα είναι το νέο, η νέα καραμέλα, την οποία κατά καιρούς την ακούω. Αυτό συμβαίνει στα προεδρικά συστήματα διακυβέρνησης. Ούτε καν στα ημιπροεδρικά, δηλαδή το γαλλικό, έτσι, όπου έχουμε εν τέλει ευθύνη ενώπιον του Κοινοβουλίου, της κυβέρνησης. Καταρχάς έχουμε κυβέρνηση ως όργανο και πρωθυπουργό, ενώ στο προεδρικό σύστημα δεν έχουμε. Για φανταστείτε τι σημαίνει υπουργός σε κοινοβουλευτικό σύστημα διακυβέρνησης που δεν είναι βουλευτής. Και βουλευτής είναι μόνο ο πρωθυπουργός. Ο πρωθυπουργός λοιπόν, ο πανίσχυρος, ο πανεπόπτης του επιτελικού κράτους, που έχει όλη την εξουσία, που αποφασίζει για όλα τα σοβαρά θέματα, μπορεί να είναι βουλευτής, αλλά οι υπουργοί δεν μπορούν να είναι, άρα ο πρωθυπουργός γίνεται ακόμη ισχυρότερος με υπουργούς οι οποίοι είναι τεχνοκράτες υπάλληλοι. Τι είναι αυτό? Αυτό είναι μεγαλύτερη εγγύηση συλλογικότητας, μεγαλύτερη εγγύηση διαφάνειας, μεγαλύτερη εγγύηση λογοδοσίας. Πού θα λογοδοτήσουν αυτοί οι υπουργοί? Πού θα λογοδοτήσουν? Ποια λογοδοσία υπάρχει για αυτούς? Αυτό είναι ο λαϊκισμός. Δεν υπάρχει πιο προβληματική εκδοχή λαϊκισμού από το συνταγματικό λαϊκισμό. Δεν λέμε μια ιδέα. Τι κοστίζει? Τίποτα. Τσάμπα. Δεν πρόκειται να βγάλει λεφτά το Γενικό Λογιστήριο να δώσει. Λέει άλλη. Πρέπει η Βουλή να έχει τετραετή διάρκεια και να μην διαλύεται. Και αν διαλυθεί η Βουλή να συμπληρώσει την θητεία. Μα το κοινοβουλευτικό σύστημα ιστορικά και δογματικά, δηλαδή στον επιστημονικό ορισμό, σημαίνει δύο πράγματα. Εξάρτηση της κυβέρνησης από την εμπιστοσύνη της Βουλής και δυνατότητα του Πρωθυπουργού να διαλύει τη Βουλή. Έτσι γεννιέται το κοινοβουλευτικό σύστημα. Έτσι γεννιέται στη Βρετανία. Έτσι πορεύεται τους τελευταίους αιώνες. Αυτή είναι η ιστορική και θεωρητική διαμόρφωσή του. Αν λοιπόν βγάλεις τη δυνατότητα διάλυσης της Βουλής, χάνεται η εσωτερική ισορροπία του κοινοβουλευτικού συστήματος. Δεν διαλύεται η Βουλή στο προεδρικό σύστημα. Διαλύεται η Βουλή στο ημιπροεδρικό. Ακόμη και εκεί, δηλαδή στο γαλλικό, ας πούμε.
Περιορισμένη θητεία βουλευτών. Εντάξει, περιορισμένη θητεία βουλευτών πρέπει να δεις τι είναι η πολιτική. Δηλαδή, αν μπορεί κάποιος άνθρωπος να αποδώσει σε 8 χρόνια, να μάθει, να συνεισφέρει και πού θα βρεις το πολιτικό προσωπικό που θα τον αντικαταστήσει. Γιατί θα τον κάνεις μετά, έτσι. Πώς θα τον αποδώσεις στην κοινωνία μετά. Με ποιες συνθήκες, για πόσο καιρό θα τον αμείβεις ώσπου να βρει δουλειά. Ή αλλιώς πώς θα λύσει τη ζωή του αυτός. 8 χρόνια διακόπτει και επανέρχεται πού. Τώρα υπάρχει επαγγελματική πολιτική, έτσι. Δηλαδή, εάν δεν έχεις εμπειρία, δεν μπορεί να χειριστείς κανένα θέμα. Ποιο θέμα θα χειριστείς? Και σε τι χρονικό διάστημα? Με συγχωρείτε, δηλαδή, ας πάρουμε ένα θέμα το οποίο είναι κέριο για μας. Στη Βουλή των Ελλήνων αυτή τη στιγμή πόσοι ξέρουν δίκαιο της θάλασσας? Και καταλαβαίνουν τι λέμε. Κανένας. Από 2-3. Όχι παραπάνω. 2-3, όχι παραπάνω πάντως. Λοιπόν, συνεχώς μιλάμε γι' αυτό, έτσι. Όλο το ζήτημά μας είναι αυτό. Λοιπόν, άρα πρέπει να έχεις εκπαιδευμένους ανθρώπους. Και πρέπει να δεις πώς θα τους μεταχειριστείς. Εγώ παρακολουθώ το πολιτικό προσωπικό που λειτουργεί τώρα στην Ευρώπη, το ξέρω, είναι συνάδελφοί μου ακόμη και φίλοι μου. Υπάρχουν χώρες οι οποίες σέβονται το προσωπικό τους. Το Λουξεμβούργο, το Βέλγιο, η Φιλανδία, η Ιταλία, η Ολλανδία. Δηλαδή παίρνει ένας τέλεχος, ανεξαρτήτως κόμματος, προσπαθεί να διαμορφώσει μια θέση και στο εξωτερικό και στην Ευρωπαϊκή Ένωση. Θα τον κάνει υπουργό, μπορεί να τον κάνει πρωθυπουργό, μπορεί να τον κάνει πρόεδρο της Βουλής, θα τον πάει στην Ευρωπαϊκή Ένωση, θα τον κάνει επίτροπο, αντιπρόεδρο, ναι, πρόεδρο του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου, θα τον στείλει στον ΟΗΕ, θα τον στείλει στον ΟΑΣΑ. Τον τιμά και τον χρησιμοποιεί. Διότι έχει ένα πουλ με πρόσωπα τα οποία... Αλλά εδώ πώς, τι θα πεις? Έγραψε ο Γιάννης Σαρμάς ένα καταπληκτικό άρθρο πριν από 2 εβδομάδες στο Βήμα της Κυριακής για το πώς επιλέγονται οι ηγεσίες των δικαστηρίων στο εξωτερικό, στην Ευρώπη. Και λέει, φανταστείτε τώρα, πάρουμε τη Γαλλία. Μέχρι προχθές, πρόεδρος του Συνταγματικού Συμβουλίου ήταν ο Ζιουπέ, πρώην πρωθυπουργός, πρώην υπουργός εξωτερικών, ήμασταν μαζί. Διορίστηκε πρόεδρος του Συνταγματικού Συμβουλίου. Το Συνταγματικό Συμβουλίο είναι δικαστήριο, κανονικό τώρα, τα τελευταία χρόνια, μετά την τελευταία αναθεώρηση. Πώς θα δεχόταν κανείς στην Ελλάδα τον πρώην υπουργό, πρώην πρωθυπουργό, και πέραν το ότι όλοι είναι μέλη μέσα, ήταν μέσα και ο Ζοσπέν, μέλος, και οι διατελέσαντες πρόεδροι της Δημοκρατίας, ο Μοσκοβισή, που ήμασταν μαζί υπουργοί οικονομικών, είναι πρόεδρος του Ελεκτικού Συνεδρίου. Γιατί ήταν αποσπασμένος παλιά δικαστής πάρεδρος του Συμβουλίου της Επικρατείας. Ο Αμάτο, ήμασταν μαζί καθηγητές, πρωθυπουργός, υποψήφιος για γενικός γραμματέας του ΝΑΤΟ στην Ιταλία, μέλος του Συνταγματικού Δικαστηρίου. Τώρα έφυγε πια σε μεγάλη ηλικία. Ο πρόεδρος του Συνταγματικού Δικαστηρίου του Γερμανικού, του πιο δικαστικοποιημένου οργάνου, είναι παλιός βουλευτής της CDU. Αυτά εδώ δεν μπορούμε ούτε να τα συλλάβουμε. Γιατί? Λέει, ευθύνη υπουργών, η Βουλή, η Προκαταρκτική Επιτροπή, μα στη Γαλλία, η Haute Cour de la République, δηλαδή το ειδικό δικαστήριο, συγκροτείται από βουλευτές και γερουσιαστές. Αυτοί δικάζουν. Είναι οι δικαστές. Ωραία, Υπουργέ μου, γιατί αυτό το πράγμα δεν μπορεί να συμβεί εδώ? Διότι εδώ ο αμνός, ο αίρον τας αμαρτίας του κόσμου είναι κάποιο πολιτικό πρόσωπο, διότι οι πραγματικοί φορείς εξουσίας είναι στο απειρόβλητο. Δηλαδή, μπορούμε να κάνουμε μια μακρά συζήτηση για τη βουλευτική ασυλία, μια μακρά συζήτηση για την ποινική ευθύνη των υπουργών, αλλά είναι αποδεκτό ότι τα μέλη των ανεξαρτήτων αρχών δεν θα έχουν ποινική ευθύνη για γνώμη που δίνουν κατά την άσκηση των καθηκόντων τους. Ότι οι διοικήσεις των τραπεζών και των εισπρακτικών διαχειριστικών μηχανισμών δεν θα έχουν ποινική ευθύνη για τον τρόπο με τον οποίο λαμβάνουν αποφάσεις για τα λεγόμενα κόκκινα δάνεια. Διότι αν δεν τους δώσεις αυτήν την ασυλία, δεν αναλαμβάνουν να πάρουν αυτές τις αποφάσεις.
ώστε ο καθένας να μπορεί να τους μηνύσει για απιστία ή για οποιοδήποτε άλλο αδίκημα και να τους σέρνει επί χρόνια στο δικαστήριο. Θέλουν να τροποποιήσουν το άρθρο 86, ας τροποποιηθεί. Να πηγαίνουν όλοι με μια απλή μήνυση στο εισαγγελέα, ο οποίος θα διενεργεί προκαταρκτική εξέταση και μετά. Εντάξει, την πρώτη ώρα θα υποβληθούν περί τις 10.000 μηνύσεις κατά του Πρωθυπουργού, τις οποίες θα χειρίζονται οι εισαγγελίες πρωτοδικών της χώρας. Αυτή η ηθή. Επειδή εγώ έτσι. Μπορεί να γίνει. Αλεζίπουλε. Πάμε λοιπόν. Ναι, πάμε, έλα. Για μόλα, για λέσα. Πάμε να κυβερνήσουμε, πάμε να ανασυντάξουμε τη χώρα υπό συνθήκες παγκοσμίου αβεβαιότητος. Πάμε. Λοιπόν, εγώ ούτως ή άλλως είμαι της μεταπολιτικής. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν πρόκειται να γίνω υπουργός. Να πάμε σε έναν άλλο χώρο, στον οποίο είσαι πάρα πολύ καλός. Μπορείς να μου πεις, σε παρακαλώ πολύ. Ειλικρινά το πιστεύω αυτό. Και όχι. Κάτι πάρα πολύ απλό. Εντάξει. Πού χάθηκε το παιχνίδι αυτού του πράγματος που λέμε ηθικού σε σχέση με Είχα έναν φίλο που πέθανε νέος. Ήταν ο νομικός σύμβουλος του κράτους που μας βοήθησε σε όλη την ιστορία της οικονομικής κρίσης. Κατέβαλε τεράστιο κόπο. Μέλος του νομικού συμβουλίου του κράτους, Τάσος Μπάνος. Έλεγε λοιπόν ότι έχουμε χαθεί στη μετάφραση. Είμαστε μια χώρα χαμένη στη μετάφραση. Επειδή, ας πούμε, την πρώτη περίοδο, την περίοδο της Αντιβασιλείας, δημοσιευόντουσαν πολλά διατάγματα και νόμοι είτε στα γαλλικά είτε στα γερμανικά. Είχαμε ένα πρόβλημα διερμηνίας, μετάφρασης μάλλον. Και υπάρχει μια απώλεια στη μετάφραση. Γενικά, δεν μπορούμε να τοποθετήσουμε τον εαυτό μας σε σχέση με το επίπεδο θεσμικής συγκρότησης και ορίμανσης της Ευρώπης. Έχουμε ένα τέτοιο σύμπλεγμα, ας το πω έτσι. Θεωρούμε ότι είμαστε πάρα πολύ κακοί, ότι είμαστε πάρα πολύ απατεώνες, ότι είμαστε πάρα πολύ διαφθαρμένοι, πάρα πολύ ανίκανοι. Αλλά και πολύ δεν είμαστε παντού οι χειρότεροι. Απλώς οι άνθρωποι δεν ξέρουν, δεν έχουν δει άλλα πολιτικά συστήματα, δεν έχουν δει πώς λειτουργεί η Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν έχουν δει πώς λειτουργούν άλλοι μηχανισμοί εξουσίας και ο καθένας, σε όλα τα κράτη, όχι μόνο στην Ελλάδα, ο καθένας εστιάζει στο δικό του κράτος, στη δική του γειτονιά, στη δική του περιφέρεια, στο δικό του δήμο και ασκεί μια κριτική η οποία είναι ευεργετική, γιατί βελτιώνεσαι. Αλλά εμείς έχουμε ένα πρόβλημα τέτοιο ιστορικής αυτοσυνειδησίας, δηλαδή ένα εκρεμές. Πιστεύουμε ότι είμαστε ταυτοχρόνως οι καλύτεροι και οι χειρότεροι. Ότι είμαστε ταυτοχρόνως ο περιούσιος λαός του Θεού και μία φτωχή, ταπεινωμένη και άξεστη ψωροκόστενα που δεν έχει καμία δυνατότητα να πετύχει. Αυτό το εκρεμές, λοιπόν, σε εξοντώνει. Δεν μπορεί να ισορροπήσει. Αυτό είναι ένα γενετικό πρόβλημα της χώρας. Αυτά δεν λύνονται με συνταγματική αναθεώρηση. Εν πάση περιπτώσει, δεν καταφρονώ τη συνταγματική αναθεώρηση, έτσι, γιατί πρώτον επαγγελματικά πρέπει να αναδείξω τη σημασία της. Δεύτερον, όμως, θεωρώ ότι πρέπει να έχουμε μία επίγνωση της σειράς προτεραιότητας. Δηλαδή, έχουμε άλλα πράγματα τα οποία προέχουν. Και πρέπει την αναθεώρηση να την εντάξουμε σε ένα συνολικό σχήμα εθνικής ανασύνταξης που περιλαμβάνει όλα αυτά που σας είπα. Δηλαδή, τώρα ποια είναι η προτεραιότητα? Δεν είναι η προτεραιότητα να δούμε το εθνικό σύστημα ασφάλειας με την ευρία έννοια του όρου, έτσι. Κάθε είδους ασφάλειας, πώς οργανώνεται στις νέες συνθήκες. Δεν πρέπει να δούμε το κοινωνικό συμβόλαιο. Αυτά, και εκεί να βάλουμε και τα συνταγματικά. Καλά όσο εδώ. Τελειώνουμε πολύ ωραία. Θα ρωτήσει κανείς άλλο. Αυτό, να ρωτήσω. Μήπως θέλει κάποιος να θέσει μια ερώτηση, κάτι που να είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Καλά. Εδώ πέρα είναι και μεταπολιτικό. Μπορεί να είναι ενδιαφέρον για όποια ή όποιον ρωτάει. Υπάρχει. Νομίζω ότι οι άνθρωποι λίγο απογοητευθήκανε, ότι τα είπαμε πολύ δύσκολα. Ναι. Γυρίζοντας πίσω στην πολιτική σου δραστηριότητα, υπάρχει κάτι που λες, αυτό δεν το έκανα καλά? Πολλά δεν έκανα καλά. Το πιο κύριο που δεν έκανες καλά? Έχουμε διαθέσει τον εαυτό μας εμείς.
εάν μας χρειαζόταν η χώρα, έπρεπε να προστατεύσουμε τον εαυτό μας περισσότερο. Αλλά έπρεπε να μας προστατεύσει και αυτή. Πού δεν σε προστάτευσε η χώρα? Δεν νομίζω ότι με προστάτευσε κανείς. Ούτε η χώρα, αλλά η χώρα κάνει τις επιλογές της. Πρέπει να σε προστατεύουν τα κόμματα, το κόμμα σου, πρέπει να σε προστατεύουν οι θεσμοί σου. Αν έχεις ανάγκη προστασίας, εγώ δεν ζήτησα από κανέναν. Ναι. Αλλά όταν λέω προστασία εννοώ σεβασμό. Σεβασμό. Υπάρχει ένα ζήτημα σεβασμού. Τότε που χειριζόσουν από τη μεριά της πλειοψηφίας την αναθεώρηση, υπάρχει κάτι που σήμερα σκέφτεσαι ότι θα έπρεπε να το έχεις προβλέψει από τότε? Όλα τα είχαμε προβλέψει. Η συζήτηση ήταν πολύ ανοιχτή. Η αναθεώρηση ήταν πολύ συνενετική. Όλα τα έχουμε συμφωνήσει, όλα έχουν ψηφιστεί με ευρύτερες πλειοψηφίες. Δεν ψηφίστηκε τίποτα χωρίς η σύμπραξη της Νέας Δημοκρατίας και σε πάρα πολλές περιπτώσεις και της τότε αριστεράς. Αν όχι και του ΚΚΕ, σίγουρα του τότε συνασπισμού. Δεν υπάρχει καμία διάταξη. Δεν ψηφίστηκε με πλειοψηφία ενός κόμματος ή με οριακή πλειοψηφία. Καμία. Δεν έχει ξαναγίνει ποτέ αυτό. Όλα τα συζητήσαμε. Αντιθέτως, αναγκάστηκα να υποχωρήσω από την επιστημονική και ιστορική ακρίβεια λόγω του εγγενούς λαϊκισμού. Δηλαδή, για παράδειγμα, η υπερβολική διάταξη του άρθρου 14, παράγραφος 9, για το βασικό μέτοχο, ήταν μια λαϊκιστική υπερβολή. Θα βάλουμε μια αυστηρή διάταξη για να χτυπήσουμε τη διαφθορά, τη διαπλοκή. Αν πάρετε τα πρακτικά, θα δείτε που λέω, κοιτάξτε, θα προσκρούσουμε στο ενωσιακό δίκαιο. Θα καταπέσει αυτό στο Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Όταν η Ολομέλεια του Συμβουλίου Επικρατείας επελήφθη δεύτερη φορά, δηλαδή μετά την απάντηση που έδωσε το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αυτά παραπέμπει που είπα. Για όλα έχω προειδοποιήσεις αυτά. Και σε άλλες πολλές περιπτώσεις. Αλλά δεν είναι έργο ενός ανθρώπου αυτό. Έπρεπε να υπάρχει συνένεση του κόμματος, του Πρωθυπουργού, Κώστα Σιμίτη τότε, συνεννόηση με τα κόμματα. Ο πιο πιστός μου ακροατής, πρέπει να πω ως φόρο τιμής, ήταν ο Κωνσταντίνος Μητσοτάκης. Δεν νομίζω ότι έχει ακούσει άλλος άνθρωπος μεγαλύτερο αριθμό κοινοβουλευτικών μου αγορεύσεων. Σε όλη την παρουσία μου στη Βουλή, όλα τα χρόνια, σίγουρα την περίοδο της αναθεώρησης. Η περίοδος της αναθεώρησης όμως κράτησε 6 χρόνια. Το 1995 έως το 2001. Και ξέρετε πώς ξεκίνησε η αναθεώρηση του 2001. Είχε γίνει το 89, το λεγόμενο βρώμικο, και στη συνέχεια το Πασόκ ως πλειοψηφία κίνησε ποινική δίωξη κατά του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη και υπουργών του για υποκλοπές και για την υπόθεση της ΑΓΕΤ, Ηρακλής. Το 1994 έγινε αυτό. Το 1994 το Δεκέμβριο, 1η Δεκεμβρίου, μετά από μια πολύ σοβαρή συζήτηση που είχαμε με τον Ανδρέα Παπανδρέου, ο Ανδρέας Παπανδρέου έκανε ένα πρωτοχρονιάτικο διάγγελμα και είπε: εμείς λοιπόν αναστέλουμε την διαδικασία της ποινικής δίωξης κατά του Κωνσταντίνου Μητσοτάκη. Και αντί για δίωξη θα κάνουμε αναθεώρηση του συντάγματος. Για να λύσουμε διάφορα προβλήματα και κυρίως για να συμφιλιώσουμε συνταγματικά τη χώρα. Δηλαδή, στην αφετηρία την ιστορική της αναθεώρησης του 2001, που είναι η συνενετική, είναι μία άλλη αντίληψη θεσμικού πολιτισμού για τις σχέσεις των κομμάτων και των πολιτικών προσώπων στην ποινική ευθύνη. Για να έχουμε μία αίσθηση του πώς γράφεται η ιστορία. Σωστό. Πάντως, ερώτηση δεν βρήκες το κοινό. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ δύσκολο. Όχι, όχι. Ναι. Το μείζον είναι ότι συζητάμε για πράγματα τα οποία στην πραγματικότητα... Γιατί έχει χαθεί τόσο πολύ η εμπιστοσύνη? Η εμπιστοσύνη έχει χαθεί διότι η κοινωνία έχει την φυσική ροπή να γίνεται μια κοινωνία εμφυλίου πολέμου. Αν την κοινωνία την αφήσεις μόνη της, θα οδηγηθεί στη σύγκρουση ανθρώπου με άνθρωπο. Homo homini lupus est. Ο άνθρωπος έναντι του ανθρώπου γίνεται λύκος.
οτιδήποτε συζητάμε για το Σύνταγμα, για τον πολιτισμό, για τη δημοκρατία, για το κράτος δικαίου, είναι μια πολιτιστική επεξεργασία. Η φυσική ροπή είναι συγκρουσιακή. Ως εκ τούτου, εάν οι θεσμοί δεν πείθουν και δεν λειτουργούν, αυτό όλο το επικοδόμημα το οποίο είναι καθοριστικό, γιατί παράγει τον πολιτισμό και πρωτίστως τον θεσμικό πολιτισμό, αφήνει να εκλείεται αυτή η φυσική δύναμη που είναι συγκρουσιακή. Και όταν ο άλλος νιώθει ότι δεν περιλαμβάνεται, ότι το σχήμα δεν είναι συμπεριληπτικό, ότι αδικείται, ότι οξύνεται η ανισότητα, η νομιζόμενη ανισότητα. Δεν χρειάζεται να είναι πραγματική ανισότητα. Η νομιζόμενη ανισότητα. Βεβαίως αρχίζει να αντιδρά με οξύ τρόπο. Παράγεται βία. Παράγεται βία συνολικά. Τώρα βλέπω ότι συζητούν όλοι για το σύριαλ αυτό, το βρετανικό, την εφηβεία, το αντολέσσας. Ναι. Αυτό. Παράγεται μοναξιά, βία, αδυναμία επικοινωνίας, με πολλούς και διάφορους τρόπους. Δεν σημαίνει ότι πρέπει το παιδί να φτάσει να γίνει δολοφόνος. Έτσι. Αυτό είναι μια ακραία συνθήκη. Αλλά πάντως παράγεται βία, εκλείεται βία από τους πόρους της κοινωνίας. Παντού. Μπορεί να είναι αυτοκινηστικό δυστύχημα. Μπορεί να είναι ενδοοικογενειακή βία. Μπορεί να είναι βίαιοι τρόποι έκφρασης. Μπορεί να είναι πολιτικές αμφισβητήσεις οξύτατες. Μπορεί να είναι επιλογές οι οποίες είναι επιλογές αυτοκαταστροφικές, πολιτικές, αλλά γίνονται γιατί δεν τους νοιάζει. Όταν λοιπόν χάνουμε αυτό το κανονιστικό ιστό, υπάρχει ένα πρόβλημα. Έχουμε και μικρόφωνο. Αναρωτιέμαι πολλές φορές γιατί ο θεσμός δεν είναι ικανός από την εποχή του Αλκιβιάδη να αποτρέψει τον δημαγωγό ή τον λαϊκιστή. Η αδυναμία της δημοκρατίας. Ναι, αυτό είναι σύμφυτο. Δηλαδή δεν γίνεται. Και μιλάμε για τη δημοκρατία των αρχαίων, αλλά και τη δημοκρατία των νέων, για να κάνω την γνωστή αυτή διάκριση, η αντιπροσωπευτική δημοκρατία δηλαδή, δεν έχει μπορέσει να το επιλύσει αυτό το ζήτημα. Δεν επιλύεται αυτό το ζήτημα. Διότι όταν πας να το επιλύσεις, οδηγείσαι σε ένα δίλημμα. Να το αφήσω όπως είναι με τα ελαττώματά του ή να το ακυρώσω. Και λες άστο, όπως είναι. Και στην πραγματικότητα, αυτό που μας έθεσε ο J.D. Vance ως ερώτημα είναι ποια δημοκρατία θέλετε. Θέλετε την μαχόμενη ευρωπαϊκή δημοκρατία που απαγορεύει κόμματα, απαγορεύει υποψηφίους, απαγορεύει με την απόφαση του Αριουπάγου τη συμμετοχή του κόμματος Κασιδιάρη και ούτω καθεξής, ή την αμερικάνικη της ελευθερίας του λόγου, η οποία δεν απαγορεύει τίποτα. Καταρχάς, το δίλημμα είναι ψευδές. Ότι η Αμερική είχε τον μακαρθισμό. Η Αμερική τώρα κόβει τις επιχορηγήσεις στα πανεπιστήμια εάν επιτρέπονται διαδηλώσεις οι οποίες κρίνονται ανεπίτρεπτες. Επίσης, δεν υπάρχουν κόμματα τα οποία να υπάρχει λόγος να απαγορευτούν, διότι ποιος μετέχει στις προεδρικές εκλογές. Μετέχει κανείς ο οποίος δεν είναι δημοκράτης ή ρεπουμπλικάνος, άρα μιλάμε τώρα για ανύπαρκτη αιτιολογία αυτής της διάκρισης μεταξύ μαχόμενης δημοκρατίας, φοβικής που φοβάται το αποτέλεσμα. Είναι φοβική η ευρωπαϊκή δημοκρατία. Αν με επιτρέπετε μια συμπλήρωση. Συγγνώμη που διέκοψα. Εις ό,τι αφορά αυτά που είπε ο κ. Βενιζέλος για την Αμερική και για την Ρουμανία, που είναι χαρακτηριστική περίπτωση. Εγώ πριν από λίγες ημέρες ήμουν στην Ουάσιγκτον, στη Νέα Υόρκη και κάποιες επαφές. Έκλεισε ήδη το Ινστιτούτο, αυτό που λέμε στα ελληνικά think tank και δεξαμενή σκέψη των Ρεπουμπλικάνων, γιατί είχε 100% χρηματοδότηση από το κράτος. Συναντήθηκα με το Ινστιτούτο των Δημοκρατικών, 70% χρηματοδότηση, θα κλείσει όσον ούπο, και το κέντρο αριστερό, όπως το ονομάζουν, που επίσης είναι ένα progressive Ινστιτούτο, είναι πιθανόν να μην κλείσει γιατί έχουν ανεξάρτητη χρηματοδότηση. Ναι. Εις δε τα πανεπιστήμια, τουλάχιστον στο Georgetown που είχα την τιμή να κάνω μια διάλεξη, ο φόβος και η ανησυχία καθηγητών ήταν ότι θα μας κόψουν τη χρηματοδότηση, και δεν αναφέρομαι στο συγκεκριμένο πανεπιστήμιο, αλλά άλλα μεγάλα πανεπιστήμια των ΗΠΑ έδωσαν ένα μήνυμα: μην μιλάμε και πάρα πολύ. Για δε την Ρουμανία, είναι το πιο ανησυχητικό από αυτά τα οποία ακούσαμε απόψε από τον κύριο Βενιζέλο.
από τον αγαπητό Ευάγγελο, διότι στη Ρουμανία έχουμε κατάργηση εκλογών από ένα δικαστήριο. Ναι. Εγώ είχα την τιμή εκ των αρμοδιοτήτων, και ευχαριστώ πολύ για τα καλά σου λόγια, Ευαγγέλη, του Προέδρου της Συνέλευσης Συμβουλίου της Ευρώπης, να απευθύνω επιστολή στην Επιτροπή της Βενετίας. Μετήχα και στις συνεδρίες. Βγήκε μια εξαιρετικά ενδιαφέρουσα γνωμοδότηση πριν από λίγες ημέρες. Και ο συνάδελφος από τη Ρουμανία ήρθε να επιχειρηματολογήσει υπέρ της κατάργησης. Το ερώτημά μου που δεν πήρε απάντηση ήταν και πού ήταν ο ρουμανικός λαός. Ναι. Γιατί εν τέλει εκεί πηγαίνουμε. Δεν μπορεί να αποδίδουμε στα Πάντως, κοινωνικά δίκτυα το πρόβλημα μόνο. Η αλήθεια είναι, για να είμαστε ειλικρινείς, ότι ναι, η ευρωπαϊκή δημοκρατία είναι φοβική. Είναι φοβική για αυτούς που θεωρούν ότι οι εκλογές μπορεί να έχουν ένα ιστορικώς επικίνδυνο αποτέλεσμα. Και ως εκ τούτου αποκλείονται τα λεγόμενα ακροδεξιά κόμματα, εθνικιστικά κλπ. Η ευρωπαϊκή δημοκρατία είναι φοβική και σε σχέση με τις αμερικανικές εκλογές. Φοβόταν και τα αποτελέσματα των αμερικανικών εκλογών. Το θέμα είναι τώρα η αμερικανική δημοκρατία, η οποία είναι φοβική για αυτούς που έχασαν, είναι εκφοβιστική για αυτούς που νίκησαν. Άρα πρέπει να δούμε πού βρίσκεται ο πυρήνας αυτού του προβλήματος. Λένε αυτοί, βρίσκεται στην ελευθερία του λόγου. Πράγματι, εμείς έχουμε περιορισμούς στην ελευθερία του λόγου. Δηλαδή, δεν μπορείς να κάψεις μια σημαία στην Ελλάδα ή στην Γαλλία, αλλά στις ΗΠΑ είναι ελευθερία του λόγου να καίσεις τη σημαία. Είναι ελευθερία του λόγου να αφήσεις την Κλουκλάν να παρελάσει σε ένα χωριό στο οποίο κατοικούν Εβραίοι απόγονοι θυμάτων του Ολοκαυτώματος. Είναι πραγματική υπόθεση του Ανωτάτου Δικαστηρίου. Ότι μπορούν να πάνε στο χωριό αυτό ειδικά και να κάνουν συγκέντρωση και να περνάνε μπροστά στα σπίτια και να αμφισβητούν το Ολοκαύτωμα, ενώ οι άνθρωποι αυτοί είναι όλοι από οικογένειες θυμάτων. Ότι αυτό είναι ελευθερία του λόγου. Σε εμάς δεν θα ήταν ελευθερία του λόγου. Αλλά είναι ελευθερία του λόγου το να περιορίζεις την ακαδημαϊκή ελευθερία, που είναι η σημαντικότερη άσκηση ελευθερίας. Αλλά αυτό είναι τώρα μια συζήτηση, η μικρότερη συζήτηση από αυτές που πρέπει να κάνουμε στις νέες συνθήκες. Εάν τελειώνουμε αυτή τη συζήτηση, θα ήθελα να πω ένα θέμα, το οποίο θα ήθελα δημόσιο να το θέσω σε σένα. Λένε όλοι ότι ο πρόεδρος της Δημοκρατίας είναι ένα πρόσωπο το οποίο δεν έχει μεγάλες δυνατότητες παρέμβασης στην κυβερνητική πολιτική, στην εκτελεστική εξουσία. Συμφωνεί. Ποιος ο λόγος να μην είναι ένα πρόσωπο, καταρχάς ένα πρόσωπο το οποίο δεν παρεμβαίνει στην εκτελεστική εξουσία, δεν σημαίνει ότι είναι ένα πρόσωπο το οποίο δεν έχει άλλου είδους μεγάλες δυνατότητες παρέμβασης σε άλλους χώρους μιας χώρας. Ναι. Έτσι δεν είναι? Γιατί δεν επιλέγεται σε αυτή τη θέση ένας άνθρωπος ο οποίος θα μπορούσε να δημιουργήσει αυτή την κοινωνική συνοχή, την ανάδειξη μιας πολιτιστικής τελείως διαφορετικής ατζέντας απέναντι σε αυτό όλο το πράγμα το οποίο παρακολουθούμε αυτή τη στιγμή? Καταρχάς, για να ξεκινήσω από το τέλος, από το 2019 και μετά, ο πρόεδρος της Δημοκρατίας εκλέγεται με σχετική πλειοψηφία. Άρα, στην πραγματικότητα, επιλέγεται και διορίζεται από μόνο τον αρχηγό της κυβερνητικής πλειοψηφίας, από τον ισχυρό πρωθυπουργό. Είναι ένας διορισμός. Μην γελιόμαστε. Δεν είναι μια συνένεση, δεν είναι μια αναζήτηση και άλλων κομμάτων να ψηφίσουν για να συγκεντρωθεί η αυξημένη πλειοψηφία. Άρα, δείτε ιστορικά τώρα, η Νέα Δημοκρατία, δια του Κωνσταντίνου Καραμανλή, ονειρεύτηκε και επέβαλε το Σύνταγμα των αυξημένων αρμοδιοτήτων του Προέδρου της Δημοκρατίας. Το ΠΑΣΟΚ με τον Ανδρέα Παπανδρέου το 1985, παράλληλα με την εκλογή Σαρτσετάκη και την μη επανεκλογή Κωνσταντίνου Καραμανλή, αναθεώρησε το Σύνταγμα και κατάργησε τις αρμοδιότητες, τις αντικοινοβουλευτικές αρμοδιότητες. Και αυτές που έμειναν δεν ασκήθηκαν ποτέ. Η αναπομπή των νόμων, ας πούμε. Ή η προκήρυξη εν μέρη δημοψηφίσματος. Και η Νέα Δημοκρατία αντέκρουσε την κατάργηση των αρμοδιοτήτων. Ουδής ζήτησε να επανέλθουν αρμοδιότητες. Ποτέ. Δεν ζήτησε επαναφορά αρμοδιοτήτων το 2001, που ήταν μειοψηφία.
Δεν έκανε επαναφορά των αρμοδιοτήτων του 2008 που ήταν πλειοψηφία. Δεν έκανε επαναφορά αρμοδιοτήτων του 2019 που ήταν πλειοψηφία. Αντιθέτως, το 2019, αξιοποιώντας την αβελτηρία του ΣΥΡΙΖΑ που άφησε να ψηφίσει η Νέα Δημοκρατία την δική του πρόταση, με απλή πλειοψηφία στη Βουλή του 2019, τροποποιήθηκε το άρθρο 32 και ο πρόεδρος εκλέγεται πλέον με σχετική πλειοψηφία. Άρα επιλέγεται από τον επικεφαλής της σχετικής πλειοψηφίας. Άλλαξε το πράγμα. Θα μου πείτε, έστω και έτσι, όχι ως αντίβαρο, δεν είναι αντίβαρο ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, δεν αντιδικεί με την κυβέρνηση, δεν λειτουργεί αντικυβερνητικά, αλλά βεβαίως λειτουργεί συμβολικά, λειτουργεί συμβουλευτικά, λειτουργεί ενοποιητικά και το μεγαλύτερο όπλο που έχει στα χέρια του είναι η ποιότητα του λόγου του, η συμπεριφορά του, η δυνατότητά του να μεσολαβήσει σε μία αναζήτηση συνένεσης ή έστω κώδικα επικοινωνίας μεταξύ των κομμάτων και, εν πάση περιπτώσει, να πει μια κουβέντα όταν πρέπει, είτε δημόσια για να παροτρύνει, να κατευνάσει, να καθησυχάσει, να κινητοποιήσει για εθνικούς λόγους ή προς τα κόμματα. Εάν έχει ένα κεφάλαιο προσωπικό να το διαθέσει προς την κατεύθυνση αυτή. Ο καθένας χειρίζεται τα θέματα έτσι όπως νομίζει. Πάντως δεν είναι ένας θεσμός επικοινωνιακός, δεν είναι ένας θεσμός, ας το πούμε, μιας απλής οργάνωσης μη κυβερνητικής, δεν είναι ένας θεσμός μονοκομματικός με την έννοια που αντιλαμβανόμαστε τι σημαίνει αυτό. Είναι ένας θεσμός ο οποίος προσωποποιεί, ας το πούμε έτσι, ένα έθνος που αναζητά κάτι. Δείχνει κάτι όμως αυτό. Αναζητά το corpus mysticum. Αναζητά αυτό τη συνένωση που οι χριστιανοί αναζητούν την ώρα της αναφοράς. Την ώρα που λέει... Θεέ μου. Όχι, που λέει «Δεύτε λάβετε τούτο εστί το σώμα μου, το υπερημών πλώμενο». Να ζητά αυτό το πολιτικό μυστήριο της ενότητας του έθνους. Λοιπόν, αυτό δεν το καταλαβαίνεις σε φυσιολογικές συνθήκες. Αν όμως γίνει κάτι έκτακτο, εκεί μπορεί να το αναζητήσεις. Ναι. Αν γίνει κάτι έκτακτο, εννοώ από μια φυσική καταστροφή, μια κρίση, μια εν πάση περιπτώσει, δύσκολη περίσταση, μη συνήθη. Πάντως, γενικά δεν είχαμε προβλήματα την 50η. Πρόεδροι δεν δημιούργησαν προβλήματα. Τώρα, άλλη προσωπικότητα έχει ο Κωνσταντίνος Τσάτσος και άλλη προσωπικότητα έχει ο Στρατάκης. Πάντως, ήταν ένα ιστορικό πρόσωπο που έδωσε έναν αγώνα στη δεκαετία του 60 και κάτι σήμαινε. Έτσι, δηλαδή, σήμαινε αυτό που ξέραμε με το Ζήτα. Ο Κωνσταντίνος Καραμαλής τώρα έχει το πολιτικό βάρος του Κωνσταντίνου Καραμαλή. Ό,τι πρόεδρος και να είναι ο Κωνσταντίνος Καραμαλής. Δηλαδή δεν είναι οι αρμοδιότητες, είναι το συγκείμενο. Αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Παρακαλώ. Έξω. Κάτι θέλει μια κυρία που εδώ ο φωτισμός δεν μας βοηθάει. Καλησπέρα σας. Θα ήθελα να σας ρωτήσω το εξής. Ζω μεταξύ Ελλάδος και εξωτερικού. Και τελευταία έχω διαπιστώσει ότι μιλάμε όλοι για νόμους, μιλάμε για ένα κράτος δικαίου το οποίο ουσιαστικά δεν υφίσταται. Ποιος εφαρμόζει τον νόμο και πώς γίνεται να περπατώ κάθε μέρα στην Αθήνα και να ζω τέτοια παραβατικότητα ακόμα και από τους ίδιους τους βουλευτές. Yeah. Αυτό το θέμα είναι κάτι το οποίο ουσιαστικά με προβληματίζει, γιατί κάθε φορά που περνάω το δρόμο, για απλά πράγματα μιλάμε καθημερινά, δεν μιλάμε για δολοφονίες, δεν γίνεται να κάνω το σταυρό μου για να περάσω το δρόμο. Ναι. Υπάρχει μια έννοια που έχει χρησιμοποιήσει ο ιδρυτής της κοινωνιολογίας, ο Εμίλ Ντουρκέμ, ο οποίος η Ρίστο Εμπαρόδο παρουσίασε την πρώτη του κοινωνιολογική έρευνα ερευνώντας την αυτοκτονία ως κοινωνικό φαινόμενο. Έχει λοιπόν εισηγηθεί μια έννοια που είναι η έννοια της ανομίας.
όχι με την έννοια της παρανομίας, αλλά της αδυναμίας λειτουργίας ενός νόμου, κοινωνικού νόμου. Όχι νόμου με την έννοια του νομικού νόμου. Έτσι. Λοιπόν, υπάρχει ένα πρόβλημα ανομίας. Δηλαδή δεν λειτουργούν συμβάσεις κοινωνικές πλέον, το οποίο είναι πολύ σοβαρό ζήτημα. Δεν λειτουργούν οι συμβάσεις. Και φυσικά αυτό οδηγεί και στην παρανομία με την νομική έννοια του όρου. Στην παραβατικότητα, όπως ορθά είπατε. Δηλαδή, βρισκόμαστε σε μια ακοινωνία. Δεν κοινωνούμε μεταξύ μας. Εντάξει, άρα ναι. δεν εφαρμόζουμε. Αυτό είναι μεγάλη κουβέντα, το δεν κοινωνούμε. Ναι. Είναι πολύ μεγάλη κουβέντα. Δηλαδή, είχα παρουσιάσει προσφάτως ένα βιβλίο πολιτικής θεολογίας, το οποίο είδα έξω να υπάρχει περιέργως. Ναι. Έτσι εγώ να υπάρχει για να έχει ευκαιρία. Ναι, σκοπίμως. Είναι πλάι στους αρχαίους συγγραφείς. Εν πάση περιπτώσει, ναι, είναι αυτό. Δεν κοινωνούμε, η κοινωνία δεν συγκροτείται τόσο εύκολα. Υπάρχει όμως. Υπάρχει ως διαστρωμάτωση. Από εκεί και πέρα, εάν ως κοινωνία εννοείται μια κοινωνία αλληλεγγύης, συναντήληψης, επικοινωνίας, αυτό δεν υπάρχει. Και πώς μπορούμε να το καταφέρουμε αυτό είναι μια πολύ μεγάλη ιστορία. Εδώ πρέπει να μιλήσουμε για πολλά πράγματα. Το πιο επίκαιρο που θυμάμαι είναι ότι έχουμε πάρα πολύ χαμηλή επίδοση στον δείκτη ευτυχίας ως κοινωνία. Πάρα πολύ χαμηλή. Εντυπωσιακά χαμηλή σε σχέση με τις ευρωπαϊκές χώρες. Δηλαδή είμαστε κάπου χαμένοι στο βάθος του τρίτου κόσμου και των υποανάπτυξη χωρών, ενώ οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης είναι στις πρώτες θέσεις του δείκτη ευτυχίας. Αυτό είναι μια συζήτηση στην βαθιά πολιτική, η οποία δεν διεξάγεται στη χώρα μας, επειδή όλος ο δημόσιος λόγος είναι υπερβολικά κομματικοποιημένος. Πολιτικές συζητήσεις, οι οποίες να μην είναι κομματικοποιημένες σε βαθμό, ας πούμε, απολύτως βαρετό και συμβατικό, δεν γίνονται. Και ως εκ τούτου δεν μπορούμε να μιλήσουμε για άπειρα τέτοια θέματα. Για την ανατροφή των παιδιών, για τη βία, για την συναντήληψη, για την καλή συμπεριφορά, για το τι σημαίνει ευτυχία, για το τι σημαίνει πένθος, το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό, τι σημαίνει κατάθλιψη, τι σημαίνει αϊπνία, τα οποία είναι προβλήματα δημόσιας υγείας. Δηλαδή, κανονικά θα έπρεπε ένα αντικείμενο της πολιτικής υγείας, ένα αντικείμενο της κρατικής πολιτικής. Αλλά εμείς είμαστε καταδικασμένοι να συζητάμε με έναν τόνο υπερκομματικοποιημένο και ο καθένας ελέγχεται με βάση την υπονοούμενη κομματική του ιδιότητα. Εγώ προσωπικά δεν είμαι πολιτικός. Όχι. Ούτε εγώ προσωπικά είμαι, αλλά ήμουνα. Και αυτό επηρεάζει. Σου λέει, ο ένας είναι έτσι, ο άλλος είναι αλλιώς, καταλάβατε. Κάνει κάποιος όταν μπαίνει στο δωμάτιο της εξουσίας κάτι από αυτό που έχει. Εξαρτάται ποιος είναι. Δεν μπαίνουν όλοι. Η κυριότερη αρρώστια ποια είναι να σε βρει εκεί μέσα? Ευχαριστώ, Θοδωρή μου. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπορείς να πάσεις το μικρόφωνο. Ναι. Η ασυδοσία, η τυραννία συμφίονται με τη δημοκρατία. Από ποιο σημείο και έπειτα πρέπει να ανησυχούμε ότι παρεκκλίνουμε από τη δημοκρατία και επίκειται ο κίνδυνος μιας δικτατορίας, Ελπίζω ότι αυτό δεν το ζούμε τώρα, ότι εν πάση περιπτώσει δεν έχουμε τέτοιο κίνδυνο, αλλά μπορεί κάλλιστα ένα δημοκρατικό κράτος, ένα δημοκρατικό πολιτικό σύστημα, να είναι ασίδωτο, να έχει φαινόμενα ανομίας, να έχει παραβατικότητα και ταυτόχρονα να λειτουργεί δημοκρατικά. Υπάρχουν χώρες όπου αυτό συμβαίνει κατεξοχήν. Η δημοκρατία δυνατή να προλάβει φαινόμενα, μην ξυπνήσουμε ένα πρωί και βρούμε μια χούντα, ας πούμε. Εννοείται το δημοκρατικό κράτος. Εννοείται εάν προστατεύεται η δημοκρατία με μηχανισμούς εναντίον της κατάλυσής της. Ναι, υποτίθεται ότι αυτοί οι μηχανισμοί υπάρχουν, έτσι δεν είναι? Δηλαδή ότι αυτό κάνουν ολόκληρες υπηρεσίες. Ότι αυτό πρέπει να κάνουν όλοι οι τεταγμένοι προς το σκοπό αυτό. Ναι.
Εδώ, όταν μιλούσαμε για τη μεταπολίτευση, ναι, περάσαμε μια πολύμηνη περίοδο που υπήρχε ο φόβος της ανατροπής της δημοκρατίας. Τώρα ελπίζω ότι είμαστε πολύ μακριά από αυτό. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε.